NG1 here. Λοιπόν, σήμερα έχω από εδώ, όπως βλέπετε, τον αδερφούλη μου, τον μπρο μου, τον Ίντερμαν. Πες γεια στα παιδιά και εσύ να μιλάω μόνος μου. Γεια. Φοράει τη στέκα εδώ πέρα, όπως βλέπετε, για τα υπέροχα μαλλιά που έχει. Έχω πολύ μεγάλο μαλλί, γι' αυτό είπα να με φουντώσει. Ο ένας χοντρός, ο άλλος σχεδόν καραφλός. Μια χαρά είμαστε για αδέρφια. Λοιπόν, σήμερα τον Βασίλη τον έφερα. Δεν είναι παιδιά φυσιολάτες των παιχνιδιών. Δεν είναι game beast του αδερφός μου. Αυτό το διάστημα όχι τόσο. Ένα μεγάλο διάστημα δεν είναι τόσο. Όταν παίζαμε μικρή ήτανε. Όταν παίζαμε μικρή, όχι μικρή ήταν. Μικρή ονικρογιότητα τα παίζαμε. Ήτανε. Ίσα ίσα έπαιζε και περισσότερα. Τρομακτικά έπαιζε αυτός και τα πήγαινε και τρένο. Και ο Γιάννης καθόταν και τα βλέπε. Εγώ καθόμουν και τα βλέπα έτσι. Ναι. Ξέρετε εσείς. Προσπαθούμε να το ξαναμπώ σιγά σιγά τώρα, ξανά έχεις παιχνίδια και εγώ. Τώρα θα τον μοιήσω όπως λέω στο περιβάλλον εδώ πέρα. Να σε μοιήσω, δεν να σου μιλήσω. Και θα σου μιλήσω μάθες. Λοιπόν, οπότε χθες είχε το Summer Game Fest. Εντάξει, που έδειχνε παιχνίδια για το τι έχει το 25, το 26 και όλα αυτά. Ο Βασίλης δεν τα ξέρει αυτά, πρώτη φορά θα τα δει. Εγώ κάτι έχω δει μέσα από τα site που ανακοινώσανε και τέτοια, αλλά δεν έχω δει το βίντεο κι εγώ. Οπότε μαζί θα το δούμε το βίντεο, θα κάνουμε αντιδράσεις, θα σχολιάσουμε και ό,τι θέλουμε, εντάξει. Όσα γνωρίζουμε από μένα. Ναι, όσα γνωρίζει και ο Βασίλης θα μπορέσει να πει. Περισσότερα θα πω εγώ και ο Βασίλης θα βοηθάει εδώ πέρα την κατάσταση. Εντάξει? Θα σμπρώχνω. Κυρίως θέλω να δω εγώ τη γνώμη του Βασίλη που έχει πολύ καιρό να παίξει παιχνίδια. Έτσι. Δεν ξέρει τι γίνεται στον κόσμο των παιχνιδιών. Θέλω να μου λέει τη γνώμη του, αν του αρέσει, αν θα το έπαιζε ή τέτοιο. Εκεί πέρα αυτό το πράγμα. Εντάξει, εκτός από ποδοσφαιράκι που το κλασικό το ξέρουμε όλοι. Κοίτα, ποδοσφαιράκια και αθλητικά δεν δείχνουν. Και αυτό για μένα είναι μείον. Παιδιά, κάτι ποδοσφαιράκια, αυτοκινητάκια. Ρίξτε κάτι να πούμε. Εντάξει, άμα δείχνει και κάποια παιδικά που μπορεί κάποιο να θέλει να πάρει και το παιδί του, ναι, τι θα τα κάνει. Εννοείται. Θα δείξει παιχνίδια για υπολογιστή, για PlayStation, για Xbox και για Nintendo. Για όλα τα PlayStation. Και για 4 έχει μερικά, ναι. Εντάξει. Κατάλαβα, ένα-δύο. Ο Βασίλης έχει PlayStation 4. Εντάξει, το προσπαθώ να τον ψήσω τώρα να πάρει PlayStation 5. Γράψτε και εσείς στα σχόλια κάτω στο βίντεο να πάρει το PlayStation 5. Έστω με δώσει 20 ευρώ το μήνα, του λέω. Πάρτο. Θα μου το δίνει αυτό ή το 20. Θα τα παίρνει μόνος του. Από εκεί θα κάνει. Θα κόψει το αυτό το μόνταζ. Δεν έχει μόνταζ. Το πέρα κατευθείαν ανεβαίνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το βίντεο και να σχολιάσει και ο Βασίλης. Και βλέπουμε. Εντάξει, θα το δούμε μαζί, είπαμε. 2 ώρες περίπου είναι το βίντεο. Τι θες? Έλα εσύ. Άντε. Για να ρωτήσω αυτό. Summer Game Fest, κύριε Βασίλειο. Αυτό είναι το καλοκαιρινό. Ναι. Έχει χειμερινό. Καταλαβαίνεις? Ελπίζω να καταλαβαίνεις. Χειμερινό έχει. Έχει κάτι μικρά με το, δεν είναι? Ωραία παπούτσια. Θα είσαι το παπούτσι του? Ναι. Κάτσε τώρα για την πώληση. Ωραία παπούτσια. Κλείσεις τα κινητά σου. Ωραίο παπούτσι, όντως. Ήδη έχω πιάνω από το δικό μου σπίτι, γιατί δεν έχω. I love the energy. Hello everybody and welcome to Summer Game Fest, a showcase to celebrate what's new and next in video games. Now every year we have the distinct honor of coming together to spotlight the boundless creativity that defines our industry. Thank you all for joining us and giving us your time. And special thanks to Dante. I was reading my feed this morning and saw that he canceled a date and he hopes I don't disappoint him. Dante, we're going to do our best to make it worth your while. We have a really fun show ahead. Over the next 2 hours, we're going to give you a whirlwind tour from studios big and small. From Lego bricks to puppets, zombies to Marvel heroes, this show has a little bit of everything, including, yes, some brand new game announcements. Gotta have some of those. Now, before we dive into the excitement, let's take a moment to recognize just how dynamic our industry has become. Here's a look at the top 10 selling new games on Steam so far in 2025 by units, according to Game Discover Code. Lots of great games. Now the list includes beloved franchises. Το Split Fiction είναι ωραίο που θέλω να το παίξουμε. Το Expedition 33 λένε ότι είναι ωραίο παιχνίδι. Το παίξει πολύ. Αυτό είναι διπλό το Split Fiction. Πώς ήταν το It Takes Two? Το Wait Two. Εκείνο με τους φυλακισμένους. Ναι, κάπως έτσι είναι και αυτό. Co-op είναι και αυτό. Και όχι μόνο co-op που καναπέ. Να παίξουμε και κανένα αυτό εδώ.
stand side by side. Ήταν κόκκινη το βάψο, τώρα είναι κίτρινα. Monster Hunter Wilds and the Απλά για το φως που έπαιξε. Absolutely. Now let's also applaud Claire Obscure from Sandfall. Δεν ακούμε τι λέει ο άνθρωπος όμως τώρα. Καθίστε τα ξεφτέρια στα αγγλικά, τώρα καταλάβουμε τι λέει ο Τζεφ. Γεια σου Τζεφ. Μια γάτα έχει πίσω. All from a team of under 30 developers who bravely stepped away from big publishers to forge their own path. One thing is clear, with digital distribution and today's most innovative projects increasingly emerge from outside the traditional publisher system. And that's something to celebrate. But with more than 18,000 games released on Steam just last year, more than double from 2020, the challenge now is discovery. And that's precisely why events like Summer Game μας λέτε Fest, βγήκανε πολλά παιχνίδια στο Steam για τον υπολογιστή, ξέρω. Άρα μας λέτε και τις πουτάνες από παιχνίδια. Αυτό το πράγμα. These events help remarkable games, big and small, find their audiences. And hopefully if you're watching ναι, ότι κάθε παιχνίδι και μικρό και μεγάλο έχει το κοινό του. Άλλους παίζει μεγάλα, ξέρω, δύσκολα παιχνίδια, άλλους παίζει τα indies, ξέρω εγώ, ναι, άλλους παίζει horror πολλά. Είναι δίκιο, αρέσει το καθένας, άλλους με όπλα, άλλους θέλει ποδοσφαιράκι παίζει συνέχεια, το FIFA, ας πούμε, ναι. Αν τους αρέσει το αυτοκίνητα, σαν τον Νίκο τον Μπερμπέρι. Κάποιοι δεν παίζουν καθόλου τρόμο, σαν σένα. Ναι, βάζουν τους άλλους να παίζουν. Που φεύγω σαν το διάολο το λιβάνι. Τα χώρο. Εγώ θέλω να παίξω χώρο και να είσαι δίπλα μου. Και να πηγαίνω βολίτα όπως πήγαινα χώρο. Και εσένα να σε βάλω αυτά που έχει τρέξιμο. Αρχίζουμε τα παιχνίδια λοιπόν. Και να μην έχει τρέξιμο, πάλι αυτό το τρέχω. Πες μου τώρα, θέλω να βλέπεις και να μου λες. Αν σ' αρέσουν. Σαν γραφικά είναι ωραία. Ναι. Θα κάνουν πιο αληθινοφανές όπως ήταν παλιά. Ναι. Ωραίο, πολύ ωραίο είναι. Έχουμε και χοντρό σε αναδικό. Ωραία φίλε, δες φαντασία που κάνουν τα τέρατα, και μουσική θέλω να το παίξω, σίγουρα. Θέλω να μιλάς λίγο πιο δυνατά και δεν σ' ακούω. Αυτό θέλω να το παίξω εγώ. Εντάξει. Άνετα, εγώ το παίζω αυτό. Ποιος μου θυμίζει το πρώτο. Είμαι λίγο, λοιπόν. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, θέλω να πω κάτι. Τα παιχνίδια τώρα αυτά που βλέπουμε είναι super, έτσι. Το λέμε και αυτό. Εγώ αυτό μου θυμίζει σαν God of War. Στυλ, πάρεις σκοτώνεις στη τέρατα βέβαια. Καμία σχέση. Εντάξει, καμία σχέση, απλά δεν το πω. Καμία σχέση. Θα ήθελα εγώ να το παίξω πάντα. Καμία σχέση με τον God που λέει. Ναι, ρε, εντάξει. Έχουν βγει άλλα παιχνίδια σαν κι αυτό. Μπορείς να το φορμιάσεις. Γεια. Τι κεφάλι ήταν αυτό τεράστιο. Με 6 πόδια. Εμένα όσο μ' αρέσουν αυτά εμφανισιακά με τέτοια δεν τα παίζω, ναι. Εγώ το παίζω. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά να τα βλέπω, αλλά δεν μπορώ να τα παίξω. Έλα, εντάξει. Βάλε στη λίστα για ένα παιχνίδι για μένα. Αυτό εδώ. Με τη μουσική πήγαινε, λες. Mortal Cell 2. Αυτό σίγουρα. Λοιπόν, παιχνιδάρα, το 26 γιατί αυτό πέσουν 5-6. Εντάξει, δεν το έχω πάρει, το PlayStation 5 να το παίξω. Γιατί εσύ δεν θα το παίξεις. Ξεκίνησε πολύ καλά. Εμένα μ' αρέσουν να τα βλέπω τα παιχνίδια. Μ' αρέσουν τα τέρατα που σχεδιάζουν. Μπράβο σε αυτούς που τα φτιάχνουν. Ναι, αλλά δεν μπορώ να τα παίξω αυτά. Θα τα παίζω εγώ, να τα βλέπεις. Εγώ ναι, όταν παίζω παιχνίδια θέλω να χαλαρώσω, να διασκεδάσω, να περάσω καλά, καταλαβαίνεις. Δεν μπορώ να. Και πολλά τέρατα και τέτοια. Και πάλι για να χαλαρώσει, όταν παίζαμε FIFA για να χαλαρώσει, πάλι έχανε και νευρία. Δεν χαλαρώνει. Το Fortnite για σήμερα. Έγινε το Death Star Sabotage για το Fortnite. Live event. Να το. Αυτό θα δεις τώρα, Fortnite. Αυτό που θα γίνει σήμερα το βράδυ θα παίξουμε. Ναι, που θα παίξω πρώτη φορά. Ναι, ο Βασίλης θα παίξει πρώτη φορά Fortnite. Θα γελάσουμε. Εννοείται.
Μας βάλει να κυνηγάμε οχήματα. Death Star Sabotage, ορίστε. Σήμερα το βράδυ 9 η ώρα θα είναι, 8 η ώρα ξεκινάμε το live. Ναι, θα μπούμε για να παίξω για πρώτη φορά. Εγώ αυτός τυραμώνας και σαμπόρα. Εμένα θα γελάσετε σίγουρα. Αλλά για αρχάριος μπορεί να σκοτώσω περισσότερο στο Γιάννη. Δεν ξέρεις πότε μπορεί. Μας τα κλάψετε από τα γέλια. Hideo Kojima, να το μάθεις και τον Kojima. Death Stranding 2 έρχεται τώρα το καλοκαίρι. On the beach, στην παραλία λέει το παίζεις. Με μοχικά. Αυτός είναι Hideo Kojima. Ψάχνει παιχνιδάρες, ξέρεις. Πολύ γνωστός είναι στο game βιομηχανία. So, let me ask you, Mr. Kojima, you've Και worked τα for βγάλα many το years on this βίντεο project. για What do you hope players take away from DS2 when they play it later this month? Death Stranding 2, βγαίνει τώρα το καλοκαίρι. Well, we hit the pandemic after we released DS1. Το PT. Everyone experienced the pandemic. Ναι, άλλο. So, Τα άλλα ψάξτε μόνο να τα βρεις. I wanted to show Εγώ τα μάθω όλα τα... something next gen. Πες μέσα γράψει Hideo Kojima στα τι. We faced the pandemic, so I want everyone you to think Είναι about μας that δείξει when you μετά play την this game. πανδημία τι καλά μπορούμε να βρούμε μέσα στο παιχνίδι. Γιατί στο Death Stranding και το ότι έχει γίνει κάτι σαν πανδημία σε όλο το τέτοιο. Ναι, και προσπαθεί αυτός ο Sam Porter που έχει στον χαρακτήρα να συνδέσει τις πόλεις μεταξύ τους. Να πάνε να συνδέσει Τώρα μας τη δείχνει ζωή. Το παιχνίδι το ίδιο. το Death Stranding 2 μια σκηνή. Είπε. Αυτόν έχεις. Όχι, δεν νομίζω. Δεν μ' Το αρέσει Sam το μουσικό. Porter έχεις. Τι? Δεν μ' αρέσει το μουσικό. Τυφλό σύστημα. Όπα. Ήρθα! Πώς Δεν μ' ακούσατε. Welcome. Have a seat. Ναι, ευχαριστώ. Ρε. Over here. Παιδιά, αυτός μου θυμίζει έναν από τη δουλειά που έχουμε, ένα παιδί. Που με άλλαξε σήμερα το πρωί κιόλας στη βάρδια. Ήρθε πρωινός και μου μοιάζει πάρα πολύ. Μπορεί να είναι και Απλώς αυτός. ο δικός μας έχει κανένα τατουάζ και εδώ πέρα, ας πούμε. Μπορεί να έχει και αυτός και να μην φαίνεται. Μπορεί, αλλά του μοιάζει πάρα πολύ. No smoking, please. Και με τη μύτη. Τι ίδια μύτη έχει. Μην καπνίζεις, λέει εδώ Και μέσα. σου λέει την ίδια μύτη έχει. Ναι, ρε, ολόιδιο σου λέω είναι. Τι εσύ το λέω για So πλάκα. you are Neil Vana. Τι είπε η Μεβάνα. What do you do? Βγάλανε τον ήχο που ακουγόταν 2 φορές ο Φωνή. ήχος. Και τώρα το βγάλανε, είδες. Τι είναι. I'm a porter. Άμε που. So thank you. Τελείωσε We're good for today. η συζήτηση. Okay. Δεν μας έδειξε τι είπανε. Ψυχοθεραπεία. Neil. Όπα, έκλεισε και μόνο Το του. τάμπλετ, What? Διακόπτες. Τους διακόπτες κοιτάζε μαλάκα και εγώ τους διακόπτες έχω. Λεγκράζ. Κάτσε να ακούσουμε τι λέει ρε φίλε. Sorry. Πού το βρήκα αυτό να είναι. You really don't remember me. Δεν με θυμάσαι λέει. Καταλαβαίνεις να το εξηγώ. Όπα, όπα. Πώς το λες εσύ, να παγά. Έχουν το ίδιο σημάδι, ο ένας εδώ και ο Στο μέσα. ορφανοτροφείο. The girl. You're alive. Χαστούκα! Stop. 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 Μη γίνει κάτι. Λοιπόν, τα παιχνίδια του Kojima δίνουν πολύ τις σχέσεις των ανθρώπων, δείχνει. Εντάξει, δηλαδή οικογένειας, δυνατές σχέσεις δείχνει. Τώρα μας έριξε την Έλλη και της Λούση μια σκηνή. Well, that was a clip from the game, a cutscene. And a We clip saw a from first it. glimpse of Neil and Lucy, and we met them in the trailer back at South by Southwest, but we got a little bit more of them here. Tell us a little bit more about this clip and the characters of Neil and Lucy. Mr. Kojima. まあ DS2 で非常に重要な In キャラクターです It's a very important character. ニールとルーシー。 Είναι πολύ σημαντικός まあちょっと χαρακτήρας. 詳しくは言えません I けど。 can't really So say because there'll be spoilers. Εγώ να τα πω για τα σπορτικά カニ του 座の σημάδι. 刻印が You saw the cancer mark
on both of their Σημάδι hands. καρκίνου ήταν και στο δυο το So they χέρι. have this deep connection and reveals throughout the story. And last time on Να, DS1, έχουν we σύνδεση have μεταξύ, Cliff, τώρα who αυτό was δεν θα πει played by πολλά Max. πράγματα. And of Λες να είναι course, by σημάδι ότι είχα story, καρκίνο και γίνουν he καλά. will not be in Δεν λέει. DS2. But this time, Neo will be like playing like the role that Max did Και κάνει μια καινούργια for θεραπεία και DS2. τους συνοδεύσαμε. And Cliff was a very popular character, but I think we have to kind of like top that character. So Luca Marinetti was a great actor, and I think it was great. He did a great performance, so I think you'll like this new character, Neo, too. Νέος χαρακτήρας είναι και πιστεύω σ' αρέσει, λέει. 20 days, so I'm not going to Σε 20 μέρες περίπου βγαίνει. you know. That's what I brought. Και δεν θα πω λέει παραπάνω To σχόλια. share, and you won't have to wait very long to learn more about the game. Actually, this Sunday, as part of Summer Game Fest, you tune into the DS2 live game premiere, where Hideo will be joined by many members of the cast. Θα δείξουν εκπληκτικά μέσα στη βδομάδα, έχει διάφορα πραγματάκια. Live gameplay demo alongside Live play demo θα δείξει από το παιχνίδι. And let's just say this is Μπορούμε να not δούμε the εκεί πέρα last that πράγματα, you've seen of εντάξει. Neil this weekend, and we'll leave it at that. Yes, I'll show you the gameplay scene of Neil. So hope you enjoy. Will join us Sunday too. Excellent. All right, thank you so much. Την Κυριακή θα δείξουν ένα demo τώρα το παιχνίδι και τέτοια. Ένα τελευταίο demo πριν βγει. Πιστεύω το σημάδι θα είναι μια θεραπεία καινούργια που κάνει για τον καρκίνο και ήταν μαζί για αυτό που σου είχαν και εσύ. Μπορεί. Μπορεί. Please join me in welcoming the incredible Lucy James. Lucy James. Thanks, Jeff, and hello, Summer Game Fest. I am so excited to be here this year. Thank you for having me. Now, we are honored to reveal an exciting new project from Raw Power Games, a new team headquartered in Copenhagen, Denmark. Here you can engage in intense combat, fight for land, glory, and legacy, and lead massive armies into epic scale battles, as narrated by actor Tom Hardy. Tom Hardy. Ηθοποιός είναι. Παίζει το παιχνίδι. Φτιάχνει και διαλογούλα. So the Lord commands. Παίζει γραφικά, But ambitious men. Γενικά τέτοια παιχνίδια εμένα μου αρέσουν πολύ. Με σκοτωμούς και τέτοια. Όπως ήταν το God of War, να σκοτώνεις, να κάνεις, να... Lord of the Rings που παίζαμε στο 2 νομίζω. Κάτι παρόμοιο. I became like them. I took up the sword. Prayed I could win redemption through my deeds. But some paths, once taken, have only one ending. Κρατήστε άμυνα. Η βροχή αυτά. I shall find no peace. On this road, there is only death. Ωραία πεταγωγικά. But that's just my story. Στρατηγική είναι αυτό. Ναι, στάδα, έτσι που στο δει τώρα στρατηγική στάδα. Go right your Ναι, own. και πάνω να δεις εσύ Πώς ήταν τα έτσι ποιος πας να πολεμήσεις, στον άλλο πόσο ζωή έχουν. Α, το χρονίκης, μην τι ήμιλ. Ωραίο. Ωραίο, εντάξει. Κοίτα, από γραφικά πάντως είναι πολύ ωραία. Γύρω στους 25 λέγει αυτό. Το παράνε πάρα πολύ η τεχνολογία τους. Καλά, εντάξει, γραφικά ναι. Το θέμα είναι να μην δίνεις τα ίδια πράγματα, θέλω να το πω αυτό. Βγάλτε καινούριες ιδέες. Πάρτε το Γιάννη να σου δώσει. Sonic Racing ανακοίνωσε, μιλάς δεν ακούς. Πάρτε το Γιάννη να σου δώσει καμιά ιδέα. Παίρνει το Sonic. Including surprise guest characters being revealed here at Να έχει SGF χαρακτήρες for the άλλου, first λέει. time. Surprise characters, λέει. Σέγγα ρε, να τους. Το Sonic. Ό,τι πρέπει για το γιο μου. Για παιδάκια. Για μας δεν λες όχι. Για μας, γιατί να παίζει με το γιο σου και αυτά δεν είναι ωραίο. Ορίστε. Μάλιστα, έχει τους χαρακτήρες του Sonic. Ωραία, αλλάζει και μέσα στο παιχνίδι. Και πίστες λέει πολλές θα έχει.
Από το universe του Sonic λέει η πίστης. Και σανίδες έχει, είδες. Και τι άλλο, και χαρακτήρες τους έξτρα που έχει, να. Καινούργιοι χαρακτήρες. Χατσούνι. Αυτός είναι από το τέτοιο. Από το Yakuza, το Like a Dragon. Δεν ξέρω το Like a Dragon. Και αυτός από κάπου. Να το κοινό πως φωνάζει. Ναι. Όταν παίζει και τα ξέρω. Οπότε στο Sonic θα έχει και άλλους χαρακτήρες εκτός από το Sonic. Coming in September, but that is not all. We'd like to introduce the man behind the creation of everyone's favorite blue hedgehog, Takashi Iizuka. Αυτός έβλεξε το Sonic. Το σκατσόκυρο. Thank you, Jeff. I'm honored to be here to talk about our latest Sonic Racing game. Sonic Racing Cross World is the next generation of the Sonic Racing series. Developed by Sonic Team and the Sega Arcade Racing Team. Που έχει γίνει ταινία, παιχνίδια και συνεχίζει και βγαίνει. Τον αγαπάνε όλοι. Ναι ρε φίλε. Μέχρι το παιδί μου ας πούμε και μεγάλη κίνηση. Also, unlike another kart racing game, Φαντάσου όταν το σκέφτηκε, φαντάσου πώς μπορεί να το κοροϊδεύανε κιόλας, Ναι, δεν ξέρεις. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις ένας χαρακτήρας πόσο πέρασε μπορεί να έχει ρε φίλε. Lastly, I have one more thing I'd like to show everyone here today. Μα όπου θες και Netflix να μπεις, όχι. Ταινίες, κινηματογράφο, παιχνίδια σε κονσόλες, Minecraft. Θα έχει και Minecraft μέσα, απίστης και τέτοια, του Sonic. Τρέλα ρε φίλο τύπος. Minecraft και Sonic μαζί. You gotta go craft. Well, I gotta laugh. That's all I want. That's all I want. Next, we're excited to reveal a brand new action RPG from Bandai Namco Studios. Bandai Namco. Embark on a journey across a dark fantasy world and uncover a vast story that eclipses time. Άγρια είναι αυτά τα πράγματα. Αυτά δεν μπορώ να βλέπω. Κλείσει τα μάτια σου. Να τα είδες. Στο ρόμαξα με αυτό. Φίλε, δες πόσο καλοσχεδιασμένα είναι, πόσο ωραία είναι. Και δεν μπορώ να τα παίξω αυτά. Time. For some. Ωραία, ωραία. It heals. Τι λέει, σκάψτε λέει ένα κρανίο και βάλτε μέσα κεριά. For others. It wounds. Πάει το κέρι. Και πάει ο πενέρας. And for our world. Του Sonic το τέτοιο δεν είναι έτσι είναι. Oblivion. Όχι ρε, το τέτοιο είναι. Our hopes lost long ago. Το μάτι του Σάουρον δεν ήταν αυτό. Πώς σου λένε ρε, δεν το έλεγες. Lord of the Rings. Lord of the Rings. Με το δαχτυλίδι. Και το τέτοιο ναι. Έτσι δεν τα έκανε. Καμία σχέση. Η πριν, ανοιχτό κρανίο, ανοιχτό στέρνο. Could you undo the sins of ruin? In this time, or maybe the next, you'll find how to save us all. Στιγμή της μάχης. Σαφώς και έχει το κοινό του και το παιχνίδι αυτό. Κοίτα, όμως στο παρόν όλα τα παιχνίδια σχεδόν πάνω κάτω το ίδια. Code Vein 2. Πάνω κάτω το ίδιο παιχνίδια τώρα. Αυτό, πάνω κάτω το ίδιο, αυτό που λες. Και να δεις ότι πολλά θα είναι έτσι από εδώ και πέρα δε. Εντάξει, όμως γενικά στο ίδιο στυλ βγαίνουν όλα. Αυτό είναι που λέω εγώ ρε, βγάλετε κάτι διαφορετικό, δείξτε κάτι διαφορετικό.
Τόσα πράγματα μπορεί να. Δηλαδή τώρα τόσα παίξεις μόνο που ξεχωρίζει το Sonic. Ναι, γαμάτα γραφικά, γαμάτα τέρατα, γαμάτα το ένα. Γιατί όλα έτσι να μου σκοτώνεις με σπαθιά και με τέτοια και με αυτά και το ένα και το άλλο. Ναι, δεν μπορείς να παίζω γιας καθόλου. Βγάλτε κάτι σαν το Detroit. Αυτό με Little Nightmares μοιάζει λίγο ρε. Περίμενα θα δραμάξεις λίγο. Να και εδώ τερατάκια. Βιασμό είχαμε εκεί. Χωρίς και στα δύο. Ναι. Ωραία εφέ έτσι σκοτωμού. Μια μάζα από τέρατα. Μια μπάλα από τέρατα. Η δεσμός έσπασε όμως, πετάχτηκαν δύο νομίζω. Ναι. Ναι, τι. End of Abyss. Το 26 αυτό. Όλα κοίτα, για αυτές 5, 6, 6 και 6 περισσότερο είναι, εντάξει. Μαθαίνεις για το χρόνο σου περίπου θα έρθει, κατάλαβες. An atmospheric action-adventure game coming in 2026 to the Epic Games Store and consoles. Next, we'll step into the black and white world of rubber hose animation with Mouse PI for Hire, developed by first-time developer Fumi Games, published by PlaySide, releasing later this year. Here's a quick new look at the game and the reveal of a familiar voice. There's something rotten at the heart of Mouseburg. Δες παιχνίδι. Δεν διαφέρει τώρα αυτά τα άλλα που βλέπουμε. Κάτι άλλο. Το Cuphead το παιχνίδι το έχεις δει? Δεν το έχεις δει το Cuphead. Παιδιά, το Cuphead παιχνιδάρα είναι. Διαφέρει πολύ από τα άλλα παιχνίδια. Σε στυλ κόμικ είναι και αυτό. Δεν λέγε τίποτα. Όχι, έπεσε ακόμα. Στυλ κόμικ είναι και εκείνο. Με έχρωμο βέβαια, δεν είναι έτσι χρώμαυρο. Και ήταν πολύ ωραίο. Αυτό σου θύμισε λίγο το Mickey Mouse στα σκόμαυρα τα τελικά. Στα παλιά και στα τέτοια ήταν. Στα παλιά τα κόμικ του Mickey Mouse. Στην πόλη μέσα που ήταν. We've been talking to them for a while about this project which builds on their recent launches of Kill Knight and Age of Darkness. But this takes things to a whole new level. It's a real-time strategy game built for PC based on one of the most iconic fantasy franchises in the world. Let's take a look. Κοίτα να σου πω κάτι. Είναι ένα Elden Ring και γίνεται χαμός. Και όλοι προσπαθούν να φτιάξουν παιχνίδια στο Elden Ring. Είναι πάλι το ίδιο. Πάλι το ίδιο, ναι, βλέπει αυτό που λέμε. Βρε συμφωνώ ότι έχεις γραφικά, ναι, τώρα πρόσωπο δεν είναι τέλειο. Δες μάτι. Τώρα αυτά είναι σαν να μην βλέπεις τέτοιο, να βλέπεις ταινία είναι ρε φίλε. Δεν είναι παιχνίδι. Ναι, σίγουρα. Γιατί βγαίνει ένα παιχνίδι και έγινε επιτυχία, μετά προσπαθούν να τα κάνουν όλοι το παρόμοιο. Ναι, να πάρουν στοιχεία από εκεί να το κάνουν κάπως έτσι. Δεν. Φαντασία 0. Αυτό τώρα είναι ταινία, καταλαβες. Ναι, πολύ γαμάτο. Γραφικά το ένα το άλλο σούπερ. Και τα cinematic που δείχνει. Το σπασέ ρε μαλάκα. Σαν να ήταν παγάκι. Παγάκι το είναι. Το σπαθί. Και ο δράκος. Τους έψεις όλους. Τους άνοιξε δρόμο για τους άλλους, You decide who wins and who dies. Who dies. Ποιος από τους δύο? Ο άνθρωπος, ποιος άλλος. Ποιος άλλος. Το πέτυχε! Πάει ο δράκος. Σε ποιον θα πέσει πάνω? Σε όλους. Σου λέει το έρθουν τα φτερά έτσι πάει. Οπ, μου το ανέβει. Έγινε με το μέρος. Υπηρέτησε. Τώρα αυτό είναι ταινία παιδιά. Να και ο δράκος. Game of Thrones, ορίστε. Συμφωνώ, θα είναι παιχνιδάρα. Αλλά είναι ίδιο με άρθρο δαχτυλιδιών και άλλα πολλά παιχνίδια σαν και αυτά, έτσι. Θα μου πεις και πώς αλλιώς το κάνει το Game of Thrones. Θα βγάλει λες και τόσα παιχνίδια όπως η σεζόν.
Δεν ξέρω. Memphis. The great Tsiolkovsky once said, one could count 1,000,000 billion suns in the known universe. So why do we deny other intelligent beings? Α, δημιουργούνε φάλαινες, βλέπεις. If they were out there, they would have visited Earth. Κοίτα, πάλι με όπλα και τέτοια, αλλά στο μέλλον. They will visit us. Ναι. But time has not come yet for this. Τώρα αυτό μοιάζει λίγο Bioshock. Το μηχανικό. Ωραία. Βάλαμε και το τραγούδι από Queen. Να φτάμε και το copyright. Ναι. Τρώμε copyright, τελείωσε. Πάλι με όπλα. Μπράβο. PC and consoles. Δεν μας λέει πότε. Και δεν μας λέει και ποιες κονσόλες, Έτσι κονσόλες, δεν λέει Xbox και τέτοια. That's right. Atomic Heart 2 is in active development at Munfish on Unreal Engine 5, a spiritual successor to the first game with a retro-futuristic world on a global scale. And this time there's a greater emphasis on RPG elements and player freedom. Nice. But that, believe it or not, is not all from Munfish today. Έχει κι άλλο παιχνίδι να μας δείξει αυτή η εταιρεία. Munfish, τι? Παρόμοιο. Is it recording? Yeah, it is. It's in the sky, a giant cube. Ναι, ένας κύβος. I can still barely believe it myself. Ένας γιγάντιος κύβος, λέει, εμφανίστηκε στον ουρανό. Ναι, και γυρίζει. When it showed up, I was in the lab. I didn't even see it. You know, I felt that same fear, though. A terrible sense of my own powerlessness. Περιοχές. Είδες πώς τα δείξε. Το βουνό ήταν από την άλλη το χιονισμένο. Ναι, δεν είναι περιοχές. Μπράβο, καλά πάμε και σε αυτό. Είναι αυτό, ρε. Αν ήταν όλο, λέει, το κύβος εκεί πέρα και δεν το βλέπαμε και απλά εμφανίστηκε. Όχι. Τι κάνεις. Περιοχές ωραίες, Να τα, αυτά είναι ωραία. Πολλά Οπα, γιαγιά. Η γιαγιά, τι ζουμ ήταν να δούμε. Και εσύ τέτοια selfie βγάζεις. The Cube. Το φαντάστηκα. Το φαντάστηκα ότι θα λεγόταν The Cube. Και στο προηγούμενο έχει τέτοιο. Ναι, ένα κίτρινο. Ναι, και ήταν πιο μισελέν ήταν, πιο πολλά πράγματα. Αυτό πώς φαντάστηκα ότι το λέγανε The Cube, ρε φίλε. Σε προετοίμαζε. Ξεκάθαρα ήταν. Εντάξει, πώς θα το ονομάσω, είναι σκύβος. Σε προετοίμαζε κιόλας. Ναι, ναι.
All right, let's jump into the Marvel Cosmic Invasion universe. The new retro beat 'em up coming to PC and consoles this holiday with multiplayer fun for up to 4 players. You can pick between 15 Marvel characters to play, but so far, ας πούμε, που ετοιμαζόταν ή κανένα άλλο έτσι όπως είναι το Spider-Man. Άντε τώρα, μην βγάζουν βλακίες με αυτά. Α, ναι, είναι φωτούτσα. Η γυναίκα Hulk, She-Hulk. Α, έτσι θα πέσεις. Αυτά τα γραφικά. Ξερνάω. Λοιπόν, πες μου τώρα, όχι σοβαρά, τώρα θέλω να μου πει κάποιος. Θα αγοράσεις κονσόλα 500 ευρώ, 550, 450 για να πας να παίξεις παιχνίδι έτσι που έπαιζες στο Game Boy Color και στο Nintendo, στο Atari. Σαν το Street Fighter, δεν σου μοιάζει. Γιατί να το κάνεις αυτό, για πες μου. Να δώσεις λεφτά 500 ευρώ να πάρεις μια κονσόλα και να παίξεις αυτό το παιχνίδι. Και να πάρεις αυτό το παιχνίδι που κοστίζει 15 ευρώ. Δεν θα κοστίζει 15 αυτό. Αυτό θα κοστίζει 20, 30. Έλα, κάτι καλό έχουμε εδώ. Σαμουράι. Ωραία αυτό. Τα στήρα που τους κόβει. Αυτά είναι τα σπαθιά, είναι ωραία αυτά. Ένα κεφάλι, θα σκάσει. Κεφάλια είδες. Απλά κεφάλια που πετάνε. Δες τι όπλο. Να και τα τέρατα. Σαμουράι, τι ωραία όπλα. Όλα τα παιχνίδια έτσι θα κάνουν μεγάλα τέρατα, περίεργα. Απλά υπάρχει ένα τέρας και πρέπει να τους σκοτώσουμε. Ναι ρε, έτσι, γιατί μπορείς. Μουσάσε! Δεν είσαι απλός άνθρωπος, είσαι αυτός που μπορεί να σκοτώσει τα τέρατα, τα μεγάλα. Και θα χάνεις από ένα μικρό ανθρωπάκι μετά ρε. Το αίμα είδες στα γόνες. Ονιμούσα! Ονιμούσα, γνωστό παιχνίδι, Void of this World. Οπα, το μαζεύεις στο χέρι, Δυνάμεις, αυτά θα είναι δυνάμεις. Τα extra powers που τα έχεις στα δυνατά που τα χρησιμοποιείς μια φορά στο τόσο. Να βλέπεις πίσω τη γυναίκα. Δεν είναι γραφικάρις αυτά, 2.26 και αυτό. Τι να χέσω 5, Xbox. Ωραία παιχνίδια. Αλλά όλα τέτοια. In 2026 and will be playable this summer at Gamescom. Now let's completely switch gears. You guys all know and this next project is what I've been tracking for a few years. As a team at Song Spring Studios is using Unreal Engine 5 to create an insane digital puppeteering pipeline. It's actually a thing. What you're about to see is running completely in real time in Unreal, and I cannot wait to play it. Here is an unexpected new game announcement that combines comedic storytelling and arcade fighting action. Check this out. Muppets. Fuzzy, the tournament of a million punches, you'll get yourself killed. Σαν να βλέπεις Muppet Show, έτσι. Muppet Show. Muppets. Alright, you little sick of fuzzy shit. Show me what you got. Και αυτό φαίνεται διαφορετικό τελείως, έτσι. Ένα μάτι, If you're gonna be champ, we gotta transform. Why are you even here? Έχεις μάθει Θα έχει γέλιο αυτό. Οχ, με βρίας. Του βγάλει και το άλλο το μάτι. Αυτό θα είναι το παιχνίδι τώρα. Θα καθαρίζεις τουαλέτες. Σαν το Ρόκι ρε. Προπονόταν με ό,τι να είναι. Ναι, έχεις δίκιο. Ο Ρόκι Μπαλμπούα. Ρόκι Muppet Show. Άρα θα είναι Muppet, ναι.
Συνεχίζει ακόμα. Έλα, αυτό θα είναι ωραίο, θα έχει γέλιο ρε φίλε. Θα έχει πλάκα οι προπονήσεις. Θα έχει ωραίο, θα έχει γέλιο, όντως. Τι έκανα ότι θα πάρεις καθαρίζοντας ξεβουλώντας τη τουαλέτα. Θα παίζει XP. Έκανε καθαρίζει την τουαλέτα κύριε. Ancient white castle deep in the mountains, lost to time and legend. Only the chosen find their way here. Gathered from every corner of the earth, divided yet bound. Wolves and lambs, engaged in a perilous dance of wits. Και τα κρυάρια, τα πρόβατα. But a shadow. Πάμε τα κρυάρια. Get to the point. Killer Inn is a murder mystery action game. The killers lurk elusively in plain sight. Kill someone and the clue will remain. Hair, fingerprints, blood, clothes. The lambs scramble to find clues, one step closer to unmasking the culprits. Who is guilty will eventually come to light. Wolves win by killing every lamb. Lambs win by rooting out every wolf. Such simple rules. But there's so much more to this game of murderous mystery. Complete quests to level up. Buy items with the gold you earn. Loot chests for weapons and armor. Steal items, blow up opponents, poison others, place traps. Discover one of your own is a wolf. Is killing not to your taste? Then you'd better escape the castle. Φτάσε με τους δίκους ή με τα πρόβατα. The paths to victory are clear. You would do well to remember. Deceit and deduction are your strongest weapons in this game of life or death. Your invitation awaits. Square Enix. Ωραίο. Χάρη σαν να είναι δύο ομάδες, κλικ και τα πρόβατα. Θα μπορείς να επιλέξεις βασικά πού να πας. Ναι, μπορείς να βρεις αντικείμενα, μπορείς να κάνεις. Να κλέψεις, να κάνεις, οπότε θα μπορείς να παίξεις δύο φορές και μία με φίλους και μία με το κρυάρι. Θα το αποχωρήσεις να δεις είναι ωραίο να παίζεις με φίλους. And though it's been a while, their Είναι recent ωραίο tech το tests παιχνίδι. prove that some things are definitely Και να είναι worth the μισή-μισή, wait. μισή λίγη, I'm of course talking about Arc Raiders. This is one of the most anticipated games of the year. We're excited to share a new trailer which will tell you more about the mystery surrounding the world of Speranza and the long-awaited launch date coming later this year. From Embark Studios, here's the world premiere of the release date trailer for Arc Raiders. Arc Raiders. Breathe. Κασέτα. Let your body settle into a slower rhythm. Η γενική διατροφή. 20 ρεβούλες. Φαντάζομαι τι είναι τότε. You don't have to walk this path alone. Όπλα. Τι όπλα, αυτά τα είχαν Ghostbusters. Surround yourself with Τέτοια είχαν και πήγα μαζεύα τα φαντάσματα. Η έκλειψε τη μηχανή. Ήταν η εκεί ο άλλος. Όχι, δεν το καθόταν έπαινε η άλλη δίπλα και ο άλλος κλέβει την ταμιακή και έφυγε. Ναι. Και όλος το κυνηγός. Ωραία, εντάξει. Ghostbusters, μαλάκα. Σαν να βλέπεις Ghostbusters να κάνουν άλλα πράγματα. Με ρομπότο. Όχι εμένα. Ακούς ήχο, ωραίο έχω στο όπλο. Θα τη σκοτώσει ή θα μπορείς να τη σκοτώσει αύριο? 30 Οκτωβρίου. Για τις κονσόλες και στο PC. Εντάξει, για κάποιους που τους αρέσει. Εγώ είπα τι μοιάζει. Σαν να βλέπω Ghost Rider με ρομπότ. Alright, Dune fans, now you can finally step onto the world of Arrakis yourself. Dune Awakening combines the survival and MMO genres with a thrilling cinematic story. It arrives on PC in just a few days on June 10th. But play it right now in Steam Advanced Access. Here is a brand new look. Τι έρχεται? Legendary. Τώρα εδώ τι δείχνεις? Κόκκους, άμμο, δημιουργεί άνθρωπο. Άνθρωπος του Σπασέλη.
Άνθρωπος από χώμα. Α, και μετά του, Πάντως, τι περίεργα όπλα ήταν το άλλο. Λοιπόν, είναι δύο άνθρωποι. Δύο χωμάτινοι άνθρωποι. Είδες όταν πέφτει ο ήλιος, παγώνουν. Αυτό έδειξε πριν. Ναι. Ναι, αφού μείνανε εκείνοι και έγιναν άμμο. Και λέει ότι προχωράει και γίνεται απάνω για να έχει και για να προχωράει. Έχει και οχήματα που οδηγάς. Αν το οδηγάς, μπορεί να είναι συναιμάτικο. Τι είναι αυτό το πέος που φύγει από εκεί. Ανοιχτό πέος τα είδες. Ωραίος χαιρετισμός. Σπαθή. Χαίρετε και εσύ έτσι. Όχι λέει αυτός, δεν είμαι μαζί σου. Και χωρίσανε. Όχο. Έγινε στρατιώτης αυτή τώρα. Πήγε με τους άλλους. Εμείς είμαστε εμείς, οι άλλοι είναι με τους άλλους. Ναι, και γιατί όμως τους δείχνει και εσύ. Και αυτός πήγε με τους άλλους. Και σου λέει τώρα σειρά σου. Βλέπεις δείχνει και με άμμο. Τώρα θα γίνεις εσύ με μας και θα γίνεις καλύτερος. Μεγαλύτερος πάλι θα γίνεις. Και χωρίζουνε. Και χωρίσαν οι δρόμοι. Εννοείται. Ο ένας πήγε με τους άλλους και άλλοι με τους άλλους. Με εμάς ποιος ήρθε. Κανείς. Κανείς. Εμείς είμαστε μόνοι μας. Θα φτιάχνουμε δικό μας κόσμο. Να φτιάχνεις και το αεροσκάφο σου. Με συγκόλληση κατευθείαν. Ποιος θα κατακτήσει την άμμο. Τσα. Επίθεση στην κόμενά του. Αυτό που πετάνε ανάμεσα στις σφαίρες, και δεν παθαίνουν τίποτα. Πώς δεν παθαίνουν. Πάει και αυτή, πάει και ο άλλος, είδες. Παλέψουν δύο τους τώρα. Μείναμε. Ποιος θα ζήσει. Δεν θα το μάθετε εδώ. Το μάθετε στο Dune Awakening. 10 Ιουνίου του 25. Την Τρίτη. Τρίτη βγαίνει. Ναι. Το πιο γρήγορο παιχνίδι. Πόσο γρήγορα. Το πιο γρήγορο αυτό. Και το Dune. Το Dune λίγο πιο μετά. Dune είδε και ταινία, When the void falls. Είχαν ένα θέμα με τα κάμερα. Είχανε πέσει. Σε εδώ εικόνες δεν μαλάκα. Δες τέρατα. Εντάξει, κοίτα πιο πολύ για ταινίες σου μοιάζουν παρά να... Heroes Monster. Τώρα αυτά άμα γίνουν ταινίες έτσι γαμάτα θα ήταν τέλεια. Να κάνεις να βλέπεις την τηλεόρασή σου. Ή στο σινεμά. Στο σινεμά, σε IMAX. Με popcorn. Και να τρώει Γιάννης. Δεν μ' αρέσει το popcorn. Και να κάνει πακ και να πετάγονται. Και να λέει τζάμπα έδωσε τα χρήματα. Τα χάνω. Σφυρί μεγάλο που είχε. Αυτά δεν χαλάνε ρε. Όχι, παγώνει το χρόνο και του πούσερα. Όλα τα ξέρεις, παγώνει το χρόνο. Από άλλα παιχνίδια δεν έχουν πάρει τα περισσότερα. Άρα αυτό το Unreal Engine. Παπάδες κάνει στα γραφικά. Billy. Χρόνο, Odyssey. 20 με 22. 20 Ιουνίου τώρα. Ναι. Σε λίγες μέρες. Και άλλο παιχνίδι. Τι είναι αυτό. Boring. Λίγο στο παιδικό πάει. Με τα σκέλη. Just as he once came to me, filling that dark tower with light. Sailor Moon, So I hear you're looking for someone? The victors show no mercy to the defeated. People here despise weakness, worship strength and crave glory. Μου θυμίζει λίγο Sailor Moon. Το παιδικό. Sailor Moon, ναι. Είχε ματάριζα. What ending have you penned for Septimont this time? Sharing waves. Αδιάφορα για μένα. Τώρα τα βάζει μια σερία, τα βάλε. Ναι.
Να τελειώνουμε αυτά τα μικρά παιχνίδια. Να, και αυτό είναι διαφορετικό παιχνίδι, ρε φίλε. Εμένα, ας πούμε, μου αρέσει πιο πολύ τέτοια παιχνίδια, κατάλαβες. Ναι, γιατί την άλλαξη δεν μπορείς να το παίξεις. Όχι ότι θα το παίξω, αλλά μ' αρέσει να βλέπω τέτοια. Πιο εύκολο να το παίξεις εσύ αυτό. Play the demo now. That's Mio, Memories in Orbit, a stunning new Metroidvania platformer that has a demo on Steam you can play right now as part of Next Fest. What you're about to see next is a stop-motion co-op platformer where everything has been crafted by hand. It's called Out of Words, and I'm honored to show it to you today. Θέλω να παίξω με άτομο, θα παίζεις διπλό. Και είναι stop-motion παιχνίδι. Θα είναι με κούκλες κανονικές που τους κουνούσανε. Αυτό θέλει να του δώσει μεγάλο τέτοιο, μπράβο. Co-op journey. Αυτό και κάποιο άλλο δεν ήταν παρόμοιο περίπου. Με νήμα. Τον Ravel's. Δεν θυμάμαι πώς το λέγανε, εκείνο με το νήμα. Τον Ravel 2. Τον Ravel ήσουν μόνος σου. Και στον Ravel 2 ήταν τέτοιο. Να, δεν παίζεις co-op, 2 άτομα. Αυτά τα co-op πολύ μ' αρέσουν, ρε. Και αυτό είναι κάτι καινούριο το οποίο είναι stop motion. Είναι κλειστρή που την κάνει έτσι, μετά την κάνει έτσι, μετά την κάνει έτσι και τραβάει στιγμιότυπα και παίζεις. Out of words. Κρίμα όμως που δεν έχουν στόμα να μιλήσουν αυτά. Τέτοιο. Ναι, στεναχωρέθηκες. What a really unique and different game. This August signals the release of Mafia: The Old Country, the next entry in the acclaimed Mafia franchise from the team at Hangar 13. Το Mafia, αυτό είναι μεγάλο και δυνατό θα είναι, ξέρεις. Είχε παλιά και το βγάζουν τώρα ξανά. Here is the Summer Game Fest trailer. Δεν το βγάζω ξανά. Είναι η Mafia καινούργια δες. Because it can only come from someone close. An enemy can't hurt you like a friend. Τι ωραίο παιχνίδι αυτό, ρε φίλε, 2K. Who are you? Sono Enzo. Ο αρχηγός της μαφίας, αλλά δεν το λέω. My friends, my family. Ιταλία και τέτοια είναι, ρε. Ο χωριά Ιταλία και τέτοια. Η μαφία από εκεί είναι, ρε, κάτι γύρω. Η μαφία. Sometimes the client is feeling less than cooperative and we need to. Φαίνεται πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Αυτό. Ρώσικοι ρουλάκια παίζανε με τα όπλα. Remind them of their obligations. Το πρέπει να είναι πολύ καλό, να ξέρεις, και καλογυρισμένο και τέτοιο. Είναι και ωραίο ότι μιλάνε π.χ. στην Ιταλία Ιταλικά, όταν τα άκουσες δεν το βάζουν αγγλικά να μιλάνε. Ναι, αυτό είναι το ωραίο. This is an opportunity. Do you wish to commit to this family? Αντέλα στην οικογένειά μου. When Isabella became involved, it became our business. Θα αφήσει την δικιά μας οικογένεια ή στην οικογένεια την άλλη? Πουτάνα! Σε ποια μαφία θα αφήσει? We do not always get to choose what we do. We can choose who we are. Κοίτα, με σύγκριση με τα προηγούμενα, αυτό γραφικά δεν έχει τόσο εντυπωσιακά. Αυτό είναι παιχνιδάρα. Δεν έχει τόσο εντυπωσιακά γραφικά, αλλά είναι. Τι δεν έχει εντυπωσιακά γραφικά, σώση είσαι. Όχι, δείχνει αλήθεια, αλλά όχι σαν τα τέρατα που σου δείχνει τελειώ. Τώρα γιατί δεν σου μπροστά. Έτσι για να παίζω. Lego είσαι. Σαν το split fiction, να, και αυτό είναι τέτοιο co-op. Και αυτό μπορείς να παίξεις με άλλον έτσι τώρα, δες. Να, 2 players co-op adventure. Και θα είσαι Lego τώρα, φαντάζομαι. Να δημιουργηθείς σαν... Ένα από το και άλλο μπλε. Να το. Το μπλε σπίτι από μπλε. Και τώρα θα πρέπει να συνεργάζεσαι εδώ. Όπως είναι τα co-op. Κομμάτια για να γίνεις πιο μεγάλο και τέτοια. Αυτά για μένα είναι παιχνιδάρες, ρε φίλε, γιατί σε βάζει να παίξεις μαζί με κάποιον άλλον, να σκεφτείς, να κάνεις, να συνεργαστείς. Άρεσε, πρέπει να κάνεις... Όπως πάνω χάρη το FIFA. Να κάνεις αυτό το πράγμα, τώρα να κάνεις πιο μακρύ το τέτοιο. Ναι, όπως πάνω χάρη στο FIFA, που όταν παίζεις στην ίδια ομάδα με κάποιον που πρέπει να συνεργαστείς, το ίδιο πράγμα. Ναι, εδώ πρέπει να φτιάξεις τη γέφυρα και να πέρασεις απέναντι. Που είναι πολύ δύσκολο να συνεργαστείς με κάποιον. Σκάλα, ας πούμε. Τα co-op είναι ωραία παιχνίδια. Ναι, γιατί πρέπει να βρεις άτομα που να μπορείς να συνεργαστείς καλά. Αν δεν μπορείς, δεν προχωράς. Αν είναι άσχετος και δεν ξέρεις να παίζεις, ναι.
πρέπει να κάνουμε αυτό, κατάλαβες. Ωραίο θα είναι γι' αυτό. Μπορεί να είναι Lego Voyagers και PlayStation 4, το βλέπεις εδώ. Και Switch και παντού. Εντάξει, τα περισσότερα βγήκα στο PlayStation 5. I'm Carolyn Lawrence, voice actor for a few familiar faces you might have grown up with on Nickelodeon. Some with squirrel suits, thank you. Some with science smarts, and some with serious attitude. Nickelodeon has always been about wild worlds and weirder characters. And while I'm mostly sworn to secrecy today, I am thrilled to have a hand in revealing something that brings a lot of those characters together like never before. I hope you enjoy the first look at Nicktoons and the Dice of Destiny. Yeehaw! Voice actor είναι αυτή. Τι δίνει φωνή στο Nickelodeon. Κοίτα, και αυτό είναι διαφορετικό, παιδικό στυλ. Κάτσε να δούμε τι είναι. Ναι, η φωνή της. Ναι, αυτή ακούγεται. To summon the most ferocious, most awesome, most totally radical team of adventurers the land had ever seen. They alone would be able to. Ο Bob είναι, ναι. Πόσο καράκι. Δεν έκανε και αυτό. Προτιμώ πιο πολύ τα άλλα που είναι 3D και τέτοιο, το έχω παίξει. Αυτό και Nintendo και παντού βγαίνει. Καλό, αλλά θα προτιμούσα να είναι πιο... Εντάξει, το παιδί. Αλλιώς το ίδιο. Lies of P. DLC expansion λέει. Lies of P υπάρχει και το παιχνίδι και το θα δείξει expansion. Ωραία, δύναμη. Με το σιδερένο χέρι. Neo Wiz Round 8 Studio. No. Θα σπάσει τις αλυσίδες, σίγουρα. Κάνει και με το. Ωραίο μάτι, Ο Χριστός και η Παναγία. Τι είναι αυτά. Ωραίο μάτι, ρε. Αυτοί που τα φτιάχνουν τι φαντασία έχουν. Μόνο αυτό έχω να πω εγώ. Έχω δει τόσα περίεργα τέρατα, τόσα διαφορετικά τέρατα που λες ρε φίλε, παίζει να έχουν μεγάλη φαντασία όλοι αυτοί που τα φτιάχνουν. Σε πολλά παιχνίδια, έτσι, και από πριν που βλέπαμε παιχνίδια. Το σέρνει τον κάρπωσε. Το σέρνει, δες. Αυτό δεν είναι ωραίο τώρα. Το άλλο τον έβαλε στο στόμα, δες. Στοματά τεράστια κοιλιά του μέσα και τον ξέρασε σαν καραμέλα. Δες, στα μουσια του πιάστηκε στο στόμα του. Έλα. Αυτό είναι ωραίο expansion. Είναι δύσκολο παιχνίδι το Lies of P. Το είχα παίξει στο demo του. Δεν το έπαιξα ολόκληρο, αλλά είναι ωραίο παιχνίδι. Είναι τα ψέματα του Πινόκιο. Αλλά Lies of P είναι από το Πινόκιο. Αλλά δεν έχει σχέση με το Πινόκιο, έχει και άλλα Next up, the small video game publisher Serenity Forge, based in Boulder, Colorado, shared this game with me a few months back with a DM that said, Doki Doki Literature Club meets Silent Hill. That piqued my interest. I think you might get a kick out of this announcement too. Inspired by a true story. Inspired by Silent Hill, είπε. I sit at the front of the dinner table where you used to be. 5 plates full. Plates of food. Plates of tomatoes. Ντομάτες. Να τις κόψουμε. Σε κυβάκια λέει. Ναι, αυτό λέει και πάνω του μετά. Plates of her legs. Beautiful. Broken. Δέκα, θα μην. Ένα κομμάτι κρέας που βαλάει δεξιά. Το πάλι με λαπανάκι. Ωραία, τα φυσέτες. Όχ, θα έχει τέτοια, εντάξει.
Εντάξει, μην τρομάζει. Άγκυρο το παιχνίδι, νόμιζα ότι ήταν ωραίο παιδικό τέτοιο, αλλά... Μην τρομάζει, σκοτίγιας απότομα. Α, πολύ ωραίο. Fracture Blooms. Ξεκινάει έτσι και γίνεται μαποβαμμένη κοινωνία. Είναι, σου ξεκινάει και εμένα. Πάρτε το. Πάρτε το εσύ άμα. Ωραία, αλλαγή θα έχει. Να το πάρεις. Παίξω. I wouldn't recommend eating those tomatoes. All right, NCSoft is expanding its Blade and Soul universe. Let's take a look at the rich lore and dynamic action in Blade and Soul Neo, just out on Steam, and Blade and Soul Heroes coming soon. Έρχεται το Neo. Έλα μου. Ξυλίκι. Έβγαλε και μια κάρτα. Μαγείες είναι αυτά. Blade and Soul Neo. Yes. Και άλλα παιχνίδια μας τα δείχνουν μαζί τώρα. Λίγο μαζεμένο, ναι. Γιατί είναι τόσα παιχνίδια για να δουλάξεις την ώρα μέσα στο Ρίξτε. Ναι. Εντάξει, τώρα υπάρχουν άτομα τα οποία παίζουν τέτοια παιχνίδια, εντάξει, έχει το κοινό τους. Εμένα με αφήνει τελείως αδιάφορο. Το Σεπτέμβριο έγραφε και έφαταν. Τις τίγρες κυνηγάει. Σεπτέμβερ. Το σπαθί τους το κάνουμε τώρα. Κακός. Γιατί το λες αυτό. Δεν φαίνεται καθόλου. Αυτόν τον έχω δει κάτω κάποιο. Το σπαθί του Soul Calibur, δεν σου θυμίζει. Από One Punch Man. One Punch Man είναι αυτό. Αυτός είναι. Avatar. One Punch Man σου λέω. Μπαμ και τέλος. Μια μπουνιά λέει άνθρωπος. Μια μπουνιά του. One Punch Man. Φως, χαρούμενο πράγμα. Μαλαγία βέβαια. Εκπαιδεύοντας το... The Seven Deadly Sins, τι έλεγε. Το πρόλαβα. Αδιάφορο κι αυτό. Δείξτε εδώ κανένα Dragon Ball καινούριο να πούμε, να ευχαριστηθούμε. Ναι, ωραίες φωνές όμως. Δείξε ένα σπορ παιχνίδι, δεν μπορεί να έχει ένα σπορ παιχνίδι. Τόσο να βλέπουμε ένα σπορ παιχνίδι δεν έχει δείξει. Ένα με αυτοκίνητα καινούριο. Το κέρατό μου δηλαδή, δεν μπορεί να βγάλει κάποιος ένα αθλητικό παιχνίδι. Ναι, λένε Need for Speed, όπως ήταν. Ένα καινούριο Need for Speed να βγάλουνε που θα είναι καλό Need for Speed. Ή έστω να σου ανακοινώσει ή να σου ανακοινώσει το Need for Speed Underground, ξέρω εγώ, τέτοιο, remaster. Ναι, τώρα ειδικά με τα γραφικά που έχουν αυτά. Ευχαριστούμε και εμείς οι παλιοί ρε. Deadly Sins Origin, ωραία, The 7 Deadly Sins Origin. Πάρτε το. The Witcher. 5.6 is available today. Αυτό το έχεις δει. Έχω δει εικόνες παιδιά από αυτό το τέτοιο παιδιά. Είναι κάμερα που βάζεις avatar και ό,τι κάνεις στην κάμερα το κάνει κανονικά στο τέτοιο. Στο παιχνίδι. Ναι, δες εδώ πέρα με το Unreal, με το... Δες, αυτό είναι κανονικός, βλέπεις. Μιλάει εκεί πέρα και όπως μιλάς στο ρόγο κάνει να τους εκφράσει η κάμερα αυτή. Αυτό παιχνιδάρα λένε ότι είναι. Το Expedition 33.
Διαφήμιση στο μέσα του δεν Infinite Animals. Ωραία, διάλειμμα, φτάσαμε στη 1 ώρα γι' αυτό. Άλλη 1 ώρα να κάνουμε διάλειμμα. Λοιπόν, βλέπεις αυτά τώρα, τι μπορεί να είναι. Τι παιχνίδι μπορεί να είναι. Jurassic World ρε μαλάκα, τι μπορεί να είναι. Τι μπορεί να έχει δεινόσαυρους. Jurassic Park είναι ταινίες, Jurassic World είναι τα τέτοια. Σπάσανε και το φράτη και βγαίνουν έξω. Και πήγαν στην παραλία κάτω. Να κάνεις μπάκιο στο καλοκαίρι και θα έχεις ένα δεινόσαυρο δίπλα σου. Να λιάζεται. Ορίστε, τι θα είναι. Evolution το 3 κιόλας. Α, ωραία, φτιάχνεις ολόκληρο πάρκο. Σαν το Sims. Α, είναι ωραίο ρε Μπίλι. Να τα κάνεις όλα μπουρδέλα μετά. Το έφτιαξα και μετά θα κάνω και τους δεινόσαυρους, θα τα λύσουμε. 21 Οκτωβρίου. Έρχεται φέτος. Αυτό είναι ωραίο, με μ' αρέσει, κατάλαβες. Γιατί μ' αρέσει να κάνω τις μαλακίες. I'm Celia from Yacht Club Games. Γεια σου. 10 years ago, we broke new ground with our first game, Shovel Knight. Αυτή είναι η ομάδα της εκεί πέρα που πήγαν τις δείξεις τώρα και φωνάζουν μόνοι τους. I'm thrilled to share a world premiere look at our next IP, Mina the Hollower. Mina continues our traditions of refining retro gameplay for a new generation. It's a bone-chilling adventure that it blends intense combat, free roaming exploration, and precise platforming. As Mina, a whip-wielding hollower, you'll burrow through danger and unravel the mysteries of a cursed island. A decade ago, we unearthed a groundbreaking legend. This year, we're bringing out a bona fide classic. Είναι κάτι τα χέρια κουνιάνε. Παιχνιδάρα! Game Boy Color. Game Boy Color. Γιατί να δώσω 500 ευρώ να πάρω κονσόλα και να παίζω τέτοια παιχνίδια. Όσο καλό και να είναι. Γιατί. Να σου θυμίζει την παλιά πώς ξεκίνησε. Ναι ρε φίλε τώρα, δεν είναι λογικό. Βγάλτε μου στο Game Boy Color, βγάλε μια φορητή κονσόλα, να την πληρώσω 100 ευρώ και να παίζω τέτοια παιχνίδια. Για τον δρόμο. Ναι ρε φίλε, τον δρόμο, για τα μάξι, όταν κάνεις ταξίδια, για οτιδήποτε. Μου βγάζει αυτό και μου το παρουσιάζει κιόλας το παιχνίδι. Ελάτε να παίξει τη Μίνα. Έλα, 31 του Οκτωβρίου, θα το πάρω να το παίξεις. Εκεί νευριάζω, κατάλαβες. Εντάξει, όντως δεν είναι φασμάρα. Και Nintendo δηλαδή να έχεις. Δεν τι νομίζεις φθηνό είναι. Kyle Bossman, everyone. Τι του φέραν καρτά. Ραβασάκι. Σταματάμε το show. Κόλπο είναι αυτό τώρα. Hey Jeffy, if you're reading this, it means 3 things. Number 1, you're killing it at the fest with your oodles of totally natural charisma. Debatable. B, I'm at your house playing long darts with the fam. And 3, you're gonna do me a solid and skip that Silk Song trailer so you can pimp my revolutionary VR gaming venture that will shock the industry probably. A wet one on the lips, comma, wait. Deadpool. Deadpool είναι αυτά. Let's take a look. Deadpool. Έλα, δείξε κανένα καλό. Ooh, Red Band trailer. Hell yeah. Handcrafted with VR. and Merc with a MetaQuest. Kick back and bask in the glory of gaming's first quintuple A tropical farming sim experience. Σε VR Deadpool. Oh, hi new friend. Hi new friend. Deadpool είναι ωραίο και σε VR είναι πολλά, αλλά όχι τέτοια γραφικά ρε γάμο. Ρε κάτω μου με αληθινά γραφικά, αυτό θέλω αυτό. Ναι. Θα ήθελα πολύ να ήμουν ο Deadpool σε VR. Δεν είναι πιο ωραία, ναι. Γιατί έχει την τρέλα, έχει να του λέει τις φλακίες του. Who designed this shit? Who designed this? Οι ατάκες θα ήταν τέλειες ρε φίλε. Όχι όντως, άμα είχε πολύ καλύτερα γραφικά, θα είχε πλάκα. All
all your dreams of being inside me come true in VR. Έλα τώρα. Spider-Man gets insomniac. Μέσα για το VR, μέσα για το τέτοιο, αλλά θέλω καλύτερα γραφικά, ρε, όχι αυτά. Πω, θα το ήθελα πάρα πολύ να ήταν κανονικό. Σαν τον Iron Man που είχαν βγάλει. Θα ήταν πολύ πιο ωραίο. Καλύτερα γραφικά ήταν. Σε αυτό ήθελα καλύτερα γραφικά, ναι. Να είναι ξέρω με Unreal Engine, να πούμε, θα ήταν ωραία. Λίγο ξενέρωσαν να μου. Ωραίο. Let's take a look at the latest trailer. Survival horror. Big news, the release date. Να πεθάνουμε. Να σου χέσω, δες εδώ. Πέσαν τα ζόμπι για να μας φάνε. Να το. Μπίλι, αυτό είναι σοβαρό. What can you tell me about the Baron? He's a narcissistic sociopath. He's experimenting on humans like they're lab rats. Να σου βράσω, μαλάκα, δες. Σαφίλα! Πώς σε δείχνει πάντως, δεν σε δείχνει εσένα. Ναι, αφού είναι first person είναι. Όσα πηγές θα τα κάνεις. Κομπρούλης. Δυνατό, Έπαιξε το κάδρο πάνω. Να σε δω να παίζεις με αυτό. Δεν θα παίξω ρε τέτοιο, όχι. Αλλά θα το παραδεχτώ ότι είναι πολύ καλό. Και φαντάζεσαι αυτό και σε VR. Θα είμαι στα μάξι να δεις. Και αυτό σε VR θα ήταν ωραίο. Αν το σκεφτείς. Να κάνεις και με στρατιώτες δηλαδή, με ανθρώπους και με ζόμπις. Και με σκάτωτερα τα τεράστια. Ωραία μαλάκα, τι όπλα είναι αυτά. Dying Light, The Beast. 22 Αυγούστου τώρα. Κοίτα, και σε VR θα ήταν πολύ ωραίο αυτό να το βγάλουμε. Πολλά είναι ωραία σε VR, θα μην το συζητήσουμε το θέμα. Εγώ έχω πει VR είναι το μέλλον, αλλά δεν βγάζουνε. Και δεν φτιάχνουν καλά. Επειδή είχα το VR στο PlayStation 4, όπως ξέρεις. Έχω παίξει παιχνίδια και λέω ρε φίλοι, το μέλλον είναι εκεί, τελείωσε. Βγάλτε παιχνίδια VR, βγάλτε. Απλά φοβούνται πολύ. Να μην φοβούν. Τους ανθρώπους και κάνουν άλλα πράγματα. Να μην φοβούν. This next game draws inspiration from classic coming-of-age films to capture the highs and lows of adolescence, the bonds of friendship, and the nostalgia of growing up. Mixtape comes from Beethoven Dinosaur and Annapurna Interactive, and this is your exclusive new look at this game that plays like a love letter to teenage memories. Teenage memories, θέμα φιλία. What are we doing? Γιατί από τα 90s, Annapurna. Hanging out. Για έφηβος. Getting buzzed. I've got to get out of this place. Opa. Yeah! At the end of an era, when αυτά είναι η εποχή μας, ρε. Ναι, it's time to look back on your greatest early 90s. Μαλακές του Video club. Mom, who is it? One moment. It's the pigs, darling. Είναι τα γουρούνια, λέει. Τους βάζουν, λέει, γουρούνια. Τι κάνατε? Retrospective like no other. Beethoven and Dinosaur invites you to relive the teenage riot. To spend one last night together. Δες τι κάνεις? Βλέπεις, πετάς ρολό χαρτιά πάνω στο σπίτι. And with a soundtrack this good, it's gonna be... έχει πολλά, Iggy Pop, λέει, μουσική κανονική, Roxy Music, The Cure. I love The Cure. Έλα φίλε, θα έχει πολύ καλή μουσική 90s. Πολλά δικαιώματα έχουμε. Ναι. Experience it for yourself. Ωραίο θα είναι αυτό. Mixtape. Nothing but the hits. Ωραίο θα είναι. Εντάξει. Για τη γενιά μας, ας πούμε, να θυμηθούμε και πράγματα να δούμε, ωραίο θα είναι. Trust you have seen it. A beautiful world where harmony reigns. Sorry. Will you struggle until your last fleeting moment? Εξαφανίστηκαν όλοι. Your
destinies are sealed. There is no escaping them. That is why we must end you. Right here and now. On your guard. This is gorgeous. Take this. And just getting started. Let's put it into action. Τα γραφικά τα πιο παλιά. Τέτοιο στυλ, οκ, εντάξει. Είπαμε για κάποιους που τους αρέσουν θα τα πάμε. Άλλοι τα παίρνουν για να παίξουν μόνο το τρόπε. Τι? Το παίρνουν άλλοι για να παίξουν μόνο το τρόπε να πάρουν. Ναι, μπορεί και αυτό. Άμα είναι φθηνό παιχνίδι, τα παίρνουν για να έχουν τρόπες, σωστό και αυτό. We fight for a future filled with hope. Toa and the Guardians of the Sacred Tree. Nice. Toa and the Guardians of the Sacred Tree. A beautiful game. That was the global announcement of Toa, a new roguelike from Bandai Namco and developer Brownies, a game drawing from classic Japanese art with a whimsical spin on Eastern mysticism. Next, we want to introduce you to a game made by a first-time solo developer in Bandung, Indonesia. With the help of 9 of his friends, he's built an intense action beat-em-up with brutal hand-to-hand combat set in his hometown. This is Acts of God. Εκεί έπρεπε να ήμασταν εμείς τώρα, γιατί να λείπουμε. Excellent. They left me with nothing. No justice. No peace. Just names on the wall. The hunt isn't over. Not until I kill them all. Oh, ξύλο βλέπω εδώ. Με τα χέρια, χωρίς όπλα. Ναι. Ω, ήρθε και ο χοντρός, Ναι, ναι, αυτό είναι σώμα με σώμα. Πάσιμο, είναι και τα κόκκαλα, ναι. Δεν ήταν ένα παιχνίδι που παίζεις έτσι και σου σπάγει τα κόκκαλα και έριχνε στο PlayStation 2. Ναι. Και πάρκου δεν σου θυμίζει του σταμάει το γαρδέλι? Ναι, λίγο. Ο σταμάτσι ο γαρδέλης δεν είναι. Θα είσαι πίσω από το σταμάτσι το γαρδέλι, έλα. Και πάρκουρ μαζί, Με πήρε και όπλο, με σπυροβολάκι όλος. Α, δεν βλέπεις τι κάνει. Ω, συνεφέρεις φωτογραφάζω το πριόνι. Αυτό είναι διαφορετικό, ωραίο, ας πούμε, δηλαδή είναι τέτοια, καταλαβαίνεις. Ω, τον έχεις από το τέτοιο, είδες. Έσπασε το κάγκελο και έπεσε. Ω, στο λαιμό. Καροτήρα. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό ναι. Αυτό είναι ωραίο, Acts of Blood. Το καλοκαίρι του 26. Αυτό ήταν ωραίο, εμένα μ' άρεσε. Εμένα μ' άρεσε, δεν ξέρω για σένα. Πουλιές τα λες όλες. Τους δέρονται πουλιές. Universal. Toronto. 2000. Πόσο? Μάντεψε, εσύ είχες το XX ήταν 10. The vegans, the robots, the demons. Who's behind this madness? Someone has to do something. Παπά, αγρίεψε. We need your help. Εμείς θα είμαστε αυτοί τώρα. Tribute presents Shows Scott. Γραφικά. Πεθαίνω. Πεθαίνω. Το βίντεο ωραίο, αλλά τα γραφικά είναι. Εντραμώμα. Κοίτα, για αυτό τουλάχιστον έχει πιο καλά γραφικά από το προηγούμενο μηχανάκι που είναι τελείως Game Boy. Τελείως τραγωνάκια το προηγούμενο. Αυτά είναι λίγο λιγότερα. Αδιάφορο βέβαια κι αυτό. Το Μάριο. Τα Μάριο ήταν, ναι, αυτό θα λέγαμε. Τα πειράχα στα τέτοια. Τα λουλούδια. Σκοπ, Pilgrim, πώς το λέγε. Pilgrim EX.
Scott Pilgrim's back with his fist flying in a brand new brawling adventure in EX. You'll battle through space-time and the streets of my hometown of Toronto with Scott, Ramona, and 5 of their former rivals. Four-player adventure with a story written by Scott Pilgrim creator Ryan Lee O'Malley. All right, we're going to be right back. But first, we have a very special message from Maggie Robertson, TGA winner in 2021 for her performance in Resident Evil Village. Resident Evil Village, αυτή που έκανε το τέτοιο. There you are. Wait long. We've been preparing. Που έδωσε τη φωνή της στην Αλσίνα Δημητρέσκου. Η Δημητρέσκου ήταν μια... We've slashed the price to be lower than ever for you simple little men things. Η Δημητρέσκου και έδωσε τη φωνή της εκεί. Worry not, you ungrateful wretch. There's plenty more fun to go around. Now cease this foolishness and make your decision wisely. The first descendant. Μουσικούλα. Όπα Βασίλη παιχνιδάρα. Όπα Βασίλη παιχνιδάρα και από πίσω και από μπροστά. Ο Γιάννης θα το πάρει μέσα στο παιχνίδι. Το πήρα αυτό, το έχω αγοράσει ήδη. Το προπαραγγείλει από τώρα. Όχι να σε ρωτήσω κάτι. Το Stellar Blade το ξέρεις το παιχνίδι? Όχι. Γιατί δεν παίζεις? Το Stellar Blade γιατί έγινε γνωστό? Επειδή είναι παιχνιδάρα? Όχι. Γιατί έχει καπούλια η κόμενα. Να τα λέμε. Και οι περισσότεροι κοιτούσαν να παίρνουν ρούχα το οποίο βγάζουν πιο γυμνή από ποτέ, κατάλαβες, για να παίζουν. Μη λέμε τώρα βλακίες. Άντε μην αρχίσω τώρα και λέω. Για να νικάνεις τους αντιπάλους. Τι? Το Stellar Blade παιχνιδάρα ήταν και την αγόρασε τόσο κόσμος. Τι γίνεται το ρομπότ, αμάξια, άνθρωποι, ζώα, κομπέρα χέρια, ο άσου ξερνάει. Ελάχιστα είναι αυτό ρε. Λύκοι τρέχουν. Δεν έκανα που και να δεις τις χαζά πράγματα. Να και ένα χέρι. Πιάστο. Κεφάλια. Έκανες χειρονομία. Σκάμ. Έλα και αυτό είναι τρελό ωραίο. Κατουρούσε ο άλλος μέσα στην πεζόρα. Ναι ρε φίλε. Yes φίλε. Εντάξει έλα παιχνιδάρα για το σημείωσέ το. Ήθελες να δεις τι κόλλος, να πάρε αυτό. Εντάξει χάρα. Τον κυνηγούσε ο Λύκος του ξεβράγκα του άλλου. Τι τρέλα είναι αυτή ρε. Σκάμ. 17 Ιουνίου. Βαλάκα αυτά είναι τα τρελά. Τα τρελά μου αρέσουν χαζά παιχνίδια. Δεν μπορώ να βλέπω σοβαρά και τέτοια συνέχεια. Όλα τέτοια είναι. Κοίτα, η ζωή μας είναι όλα σοβαρά, οπότε δεν είναι θερανό. Αυτό φαίνεται ωραίο. Σοβαρό βέβαια, αλλά ωραίο φαίνεται. Built a rocket boy. At first I thought it was just broken synapses in my head. Keep your lens feet on. In years. I've been seeing things. Like a part of me that's been buried down deep feels like it's just knocking to get out. I'll be seeing you around. Σοβαρό φαίνεται αυτό, Maybe this is the και ωραίο και γράφει. Diaz, you were a good soldier. I don't want any part of your future. It's activating. Ωραίο φαίνεται αυτό. Mind's Eye Game 10 Ιουνίου του 26. Πρόσεξα. Καλέ γρήγορα και δεν το είδα κι εγώ. Hitman και Mind's Eye. Το καλοκαίρι του 25 λέει. Α, 10 Ιουνίου του 25. Αυτός εσύ μου κάνει το Hitman που έχει κάνει. Τις προάλλες αυτή δείξανε το 007, James Bond. Build a rocket boy and IO partners. And yes, you may have noticed Agent 47 will be contracted for a very special assignment in Red Rock City. This week... Και αυτό τι διαβιάζει. Άκου τι γίνεται. Είναι μεγάλο παιχνίδι. Θα γίνει, εγώ το είπα, μεγάλο franchise θα γίνει αυτό. Μπορεί να ξεκινάει λίγο ρηχά, επειδή είναι νέος και τέτοια. Να, θα γίνει μεγάλο αυτό.
But we want to make the wait more exciting. We are bringing someone into Hitman, the World of Assassination, who is very dear to the Bond universe. Let's take a look. Που ήταν στο Bond, λέει, το universe. Κάποιον φέρουν, λέει, στο Hitman που ήταν μέσα στο James Bond το τέτοιο, το universe. Καζίνο. Λεσίφρο! Από το καζίνο Ρουαλιάλ. Λεσίφρο. Ο Μίκελσεν, Μάτς Μίκελσεν ηθοποιός, ο οποίος έπαιζε στο καζίνο Ρουαλιάλ και έκανε τον κακό. Τον κάνανε χαρακτήρα στην τέτοιες πέρες στο Hitman. Το βάλουνε στο Hitman τώρα. Ναι, τον είχε σε ο τέτοιος. Το James Bond. Τώρα τον είχε στο Hitman. Και πήρανε το κακό του James Bond και το βάλανε στο Hitman. Θα πρέπει να το σκοτώσεις, σαν αποστολή καινούργια. Να πάσω εδώ να κάτσεις, εντάξει. Έξυπνο, πολύ έξυπνο, μπράβο τους αυτό που κάνουν. Hitman, μα δεν το έκανε να γνωρίσει κανείς το Hitman. Φαλακρός με ένα barcode εδώ πέρα πίσω. Δεν ξεχωρίζω στο πλήθος καθόλου. Εννοείται δεν ξεχωρίζω. Να βλέπεις. Στο Hitman. There you have it. Hitman and 007 are coming together in a very unexpected way. Συνδεθούνε. We know our players waited a long time for 007 First Light. It's just around the corner, coming out next year. However, Hitman is live right now. So I thought, why wait? 007 έρχεται του χρόνου, λέει. Αλλά το Hitman υπάρχει, λέει, τώρα. Θα φέρει τον ηθοποιό τώρα, δες. That's right, everyone at Summer Game Fest, please welcome the great Mads Mikkelsen. 6 Ιουλίου. Αυτός στο Death Stranding, ακούς. 6 Ιουνίου μέχρι 6 Ιουλίου. Στο Death Stranding που θα παίξεις, παίζει εκεί πέρα. Παίζουν γνωστοί ηθοποιοί στο Death Stranding. Thank you for joining us, thanks for coming to Summer Game Fest. 6 Ιουνίου μέχρι 6 Ιουλίου. Mads, you are Cliff, but you're also Agent 47's next target as Le Chiffre, the villain we know from Casino Royale. Yep, that's it. And you know, this is... I've always had a deep love for this character. It's a role that means a lot to me because of a lot of reasons. So when Haggard gave me the chance to step into the shoes of the Schiffer once again, I did not hesitate for 1 second. But this time is a little different. He's more confident. He's dangerous. He's not just a brilliant mind hiding behind a desk. He is visceral, unpredictable, and ruthless. And let's just say this time he doesn't outsource the violence anymore. Οπότε παίρνει χαρακτήρα από το James Bond και το βάζει στο Hitman. In a casino in Paris, we want to make an homage to the movie Casino Royale while keeping surprises for our players. James Bond and Agent 47 have very different set of skills, and the mission will be handled in very different creative ways. Yeah, he's not going to beat me in poker. He's going to figure something else out. Nice. So I guess it is not just about the shot, it's about the bluffing around the table this time? Yeah, sure, exactly. It's the Schiffer is always like 2 steps ahead of you. He reads you before you read him, so it's a little like bringing a chess player to a poker game. We built the mission to allow several parts, unexpected characters, appearances, and even custom poker mechanics. All right, well, when do we get to play this? That's the best part. We wanted to surprise you, so the team is updating the game as we speak. The elusive target mission starts today in a few hours. For only 30 days, and if you play it, you will unlock a unique reward in 007 First Light. Και αν το παίξεις αυτές τις 30 μέσα, ανοίγεις κάτι αντικείμενο από το 007. Κατάλαβες. Αν το παίξεις 30 μέρες, θα σου ξεκλειδώσει κάτι για το 007. Μάλιστα. Κουφάλιτσες είναι, ας πούμε παίξα και τώρα να στείλει και να έχεις και το άλλο. Όταν πάει στο 007 να έχεις και το... Αναγκάσεις να το πάρεις για να... Γιατί θα πεις, κάτι έχω για το 007, σπάρω και εκείνο. Έξυπνο μάρκετινγκ. Λέγκο. Τραπεζιό. Σαν επιτραπέζιο φαίνεται αυτό, να πηγαίνεις γύρω. Πάει, μας κράζει το διάκρα. Έχει mini games, ωραία. Να παίζεις. Και δεν στα παίζεις.
Πάνω από 60 mini games λέει έχει. Παιχνίδι για παρέα. Για οικογένεια, παρέα, ναι. Εντάξει, για παρέα που θέλει να κάνει χαβαλέ. Γαλοπούλα στο κεφάλι. Σαν το Mr. D. Those were literally just on screen, Chair. Wow! We got all that and more in. Και αυτό ωραίο, εμένα μου αρέσουν τα Lego. Έχει παιχνίδια ωραία τα Lego. Μέχρι στιγμής και τα δύο που έχει δείξει τα Lego ήταν ωραία. Και έχεις και το άλλο το co-op, θυμάσαι. Ήταν το πορτοκαλί και το μπλε τα μικρά. Και πότε έλεγε το... All right, next a new look at a new team shooter from Dreamhaven and Moonshot Games. 20 players across 5 ships venture into the most treacherous region of space, hoping to get their hands on the artifact. The game is called Wildgate, and the open beta starts next week during Steam Next Fest. And we're also very happy to announce the game will launch on July 24th for PC, PlayStation 5, and Xbox. Let's see what it means to get into some serious space shenanigans. 24 πιανού του μήνα. 24 ώρες είδα. Όχι ρε. Δεν άκουσα το μήνα, 24 μήνες, 24 του μηνός, ποιον μήνα είπε, δεν είπα. Δεν άκουσα. Έλα, αυτό είναι Fortnite. Ξεκάθαρα. Κλεμμένο από το Fortnite. Σε μένα κλέβουν, με δεν πειράζει. Θα κάνουν έτσι, θα φαίνεται το ένα με τα όλα, αλλά... Αδιάφορο μου είναι. Μέχρι και 20 παίκτες λέει τα παιδιά. Αυτό θα είναι πολύ multiplayer. Το artifact ψάχνω αυτό εδώ. Α, θα πρέπει να παίρνεις το artifact, να το πηγαίνεις στη βάση σου, κάτι τέτοιο. Να μεταφέρεις από το ένα στο άλλο. Ναι. Κάτι τέτοιο. Για να κατακτάς τα διαστήματα. 9 με 16 Ιουνίου. I'm proud to reveal to you the next game from Toronto-based Drinkbox Studios, the team behind the Guacamelee series and Nobody Saves the World. They're making a full 3D game that can be played alone or with a friend in co-op. You can find out more during Day of the Devs right after the show, but for now, here is the global reveal of Blighted. Looking over this decaying world, one can only wonder how did it all come to this? It began with the ancient rituals, the dead buried with a seed from the trees of memory. Those who ate of the fruit saw the lives they lived. Τράβονται λέει με ένα σπόρο λέει εδώ πέρα στο τέτοιο οι άνθρωποι και βγαίνει ένα δέντρο και όσοι τρώνε λέει το καρπό από το δέντρο. Ναι. Και δαγκώνουν τα κέρατα από το μυαλό για να πάρουν δυνάμεις. Ωραίο αυτό σε γραφικά, μου αρέσει τέτοιο στυλ. Εντάξει, πιο ωραίο γραφικά μετά. Δεν είναι τετραγωνάκια, αλλά είναι πολύ ωραίο. Τα σχέδιά του μου αρέσουν πάρα πολύ σε αυτό το. Εντάξει, κοίτα, αυτό θα το έπαιζα να σου πω την αλήθεια. Με σύγκριση με τα άλλα. Θα το δοκίμαζα και εγώ. Μ' αρέσει όλο αυτό το σκηνή που βλέπω. Blighted. Steam έχετε, δεν μας λέει πότε. Σύντομα. There is more Blighted coming up right after the show in Day of the Devs. All right. Λοιπόν, επειδή το είδα, αυτό είναι παιχνιδάρα. Τέλος να το ξέρεις. Δεν είναι στα γούστα μου, είναι τρομακτικό χώρο, αλλά είναι παιχνιδάρα να το ξέρετε. Ετοιμάσου να το δεις. Δεν ξέρω. Θα μου πεις στο τέλος άμα το δεις. Να είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Εγώ το ξεχώρισα. Μάντιφις. Δεν λέω, μιλάω εδώ.
Γραφικάρες. Παιχνιδάρα θα είναι. Ωραία, την έφαγες. Κάμερα. Δες εδώ. Καθόλου ρε. Δες εδώ και εικόνες. Δεν σε κυνηγάνε καθόλου. Μου κόψει το χέρι, δες. Τι δες, μαλάκα, τα physics που έχει. Και το παπάρι του είχε έξω. Ναι, τα physics δες. Κοίτα, ωραίο φαίνεται. Βλέπεις πως πέφτουν, πως κάνουν. Είναι πολύ αρχινόφανες. Ναι, ναι, δες το κεφάλι τεράστιο. Αρρώστια. Όντως θα το παίζω. Δεν σε χαμάρω. Μωρό γλουτέρας. Θέλω τσάπι. Κοίτα, όντως εγώ θα το παίζω αυτό. Πες το ότι δεν είναι τα παιχνιδάρα αυτό. Πώς πλάκα. Μπορεί να μην μου αρέσει να το παίξω, αλλά είναι... Ωραίο ήταν, εγώ θα το παίξω. With its previous beta amassing over 300,000 concurrent players on Steam and 3 million players in total. In this game, you explore a sci-fi universe and pilot powerful mechs with immersive aerial and ground combat. As a top wish-listed game, players are clamoring to know just one thing. When is the release date? Well, here's Mecha Break's latest trailer with the answer we've been waiting for. Mecha Break. Growing Martian zones force the Galactic Federation. To advance its project Enterprise. Πάντως σε όλα τα παιχνίδια οι ήρωες έχουν έντονα μάτια, να προσέξεις. Πάει τώρα πέρα. Και σώσεις τώρα. Καινούριοι Transformers. Εγώ έτσι το λέω τώρα. Για να βοηθήσουν τον κόσμο μας. Για να σωθεί. Μουσική. Ωραία μουσική πάνω. Όχι, και ένα σήμα ήταν πίσω. Μία Ιουλίου. Καλά τα πάμε. Η μέρα Τετάρτη. Next title, small-scale players traverse the oversized world around them, filled with local wildlife and hostile machines. Built by a small 8-person studio, this is Infinite Ας το ψάξω γιατί λες μπαλαγίες σε πλακώσω τώρα. Ποιος βύχει. Μία Ιουλίου είναι τρίτη. Τα παζά. Σου είπα σε τύχη. Για να το παίξει έξυπνος. Αλλά το πίστεψες. Ένα σκαθάρι. Το σκαθάρι. Cubit Studios Game. Μεγάλο το σκαθάρι, μπαμπά. Stark reality. The industrial civilization we were expecting to join. Is no more. Τόσο μικρό είσαι, αράχνη, είδες. Αγάπη μου συρρυκνώθηκα. Το σκαθάρι, σε φάει το σκαθάρι. Τι παιχνίδι είναι αυτό ρε. Βασισμένο στη ταινία Αγάπη μου συρρυκνώθηκα τα παιδιά. Σαν το Άντσι. Whatever it takes, we find a way. Infinity Simals.
Animals με το Infinity 2026 marks the 30th anniversary of a legendary video game franchise that I think we all know very well. Please check this out. Και να προσωποποιήσω. Happy birthday to you. Resident Evil. Raccoon City. Happy birthday. Silent Hill. Resident Evil. Happy birthday. Δημητρέσκου. Happy birthday. Μια πολλά για τα 30 χρόνια. And to celebrate early, a special message from Takeuchi-san. Μου έρχεται κι άλλος. マギーさんありがとうございます。カプコン竹内です。皆様のおかげでバイオハザードも30周年を迎えることができました。ありがとうございます。さてお待たせしているバイオハザードの最新作なんですが、もう少しだけあと瞬きするぐらいの間だけお待ちいただければと思います。それではこれからもバイオハザードシリーズよろしくお願いいたします。ありがとうございました。 Ένα κλείσιμο του μάτι λέει και θα έχουμε νέα του. Κλείς το μάτι. Κάτι έρχεται. Κλείς το μάτι. Έρχεται Resident Evil, ετοιμάσου. Κλείς το μάτι. Περιμένουμε μέχρι ο χρόνος να είναι έτοιμος, λέει. Έρχεται Resident Evil, αυτό σου λέει. Όπα. Smackdown. Θα μπορούσε, αλλά... Let's rumble. Let's rumble. Alex. Άλλος. Γυαλί. Α, τέτοιο είναι αυτός. Ο Viper από το Street Fighter. Street Fighter δείχνει. Billy. Χαρακτήρες που έρχονται στο Street Fighter είναι αυτοί. Βιολέτ. Τρεις χαρακτήρες έριξε. Και τέταρτο. Και τέταρτο. Ωμέγα! Σαγκάτ. τώρα. Τέσσερις νέοι χαρακτήρες στο Street Fighter 6. Ρίου. Ναι. Fighters Edition. Ωραία. Night Street. Άλλο παιχνίδι. Μάσκα. Το στυλ του μάσκα πήγαινε. Και έτσι είναι μάσκα. Ωραία μουσική. Δισκοτεκ. Δισκοτεκ. Αλεξάνδρο. Κουβαλάει σημαία. Ωραία τον μπαζούκα. Καμίλα. Αυτή πυροβολάει και ανοίγει τα πόδια. Δες. Μάκινε. Και το ξοβόλος. Και ο γήπας. Α, πετάει με το βίντεο, με το γήπα του. Last flag. Για να προστατεύσει τη σημαία. Μάλλον κάποιος παίκτης θα έχει τη σημαία και θα πρέπει να προστατεύεται τον παίκτη που θα έχει τη σημαία για να πάει να τη βάλει στο νόμο, θα την βάλει το τέτοιο. Σου δείχνει που πρέπει να πας να τη βάλεις κιόλας, να προσέξεις, έχει άσπρο εδώ μπροστά. Αυτό ή ήταν που τη βάζεις εσύ? Νομίζω αυτό ήταν. Απλώς είστε ένα team. Εντάξει, τώρα 4 παίκτες, δεν ξέρω πώς θα είναι. 4 παίκτες. Ναι, και προστατεύεις τη σημαία και προστατεύεις αυτόν τον ένα που θα έχει τη σημαία. Αντιός. Πρέπει να πάρεις τη αλλού τη σημαία. Ναι, γεια. 5 παίκτες στην μια ομάδα. Μάλλον, ναι. Last flag. Ωραία μουσικούλα έχει αυτό, μάτς.
That was Last Flag, a new online action game from the new indie studio Night Street Games, which is the ultimate game of capture the flag set in the 1970s, as you saw. The closed alpha will be starting later this year. Next, we have a beautiful new trailer for a Souls-like action RPG game developed in China by Lenzi Wuchang, Fallen Feathers, which is launching on July 24th. Here's a look. Ωραία μάτια. Ωραία μάτια. 505 Games. Κόκκινο μάτι. Αυτό είναι ωραίο. Is this bloodshed really what you wanted? Στα πτώματα πάμε. Κάτι Wuchang, Wulong, Wukong που έχουν βγει. Σούπερ, να ξέρεις. Ναι, αυτό φαίνεται. Τέτοιου στυλ είναι όπως είναι και τα πρώτα που βλέπαμε. Όχι, αυτό κάτι. Πολλά παιχνίδια θα έπαιζα πάντως. Ω, βαθύ, Θηρία. What will it take to finally awaken you? Στολές. Πάλι εγώ θα έπαιζα πολλά παιχνίδια. Ναι. Ναι. Άντε να πάει στο PlayStation 5 να παίξεις. Γράψτε και στα σχόλια. Γράψτε στα σχόλια, θέλετε να το κάνει τώρα ο Γιάννης. Όχι βέβαια. Μόνος του. Καθένας παίρνει για τον εαυτό του. Άμα θέλει να παίξει θα πάρει, άμα δεν θέλει δεν θα πάρει. Με το ζώο το πάνω να παίξει. Γραφικά. Rise of the Deceiver. Wu-Tang. Ghostface Killer, present by. Μάλιστα. Εντάξει. Δεν έχεις και πολλά. Ghostface Killer is calling on you to rescue his Wu brothers. Wu-Tang Rise of the Receiver is a new co-op action RPG with anime-style fighting, and it's the debut title from the 53-member Brass Lion Entertainment. Now, here's a new look at Guild Wars 2, which has new updates, including player housing, and is free to play. This weekend, to celebrate SGF, you can take advantage of double XP all weekend long. Ορίστε, δίπλα XP θα παίρνεις. Άμα παίξεις λέει εδώ στα τογιά, πάρεις δίπλα XP. My calling takes me far from home, where shared struggles form fast bonds. Τον γάρφους. My greatest advantage. Adaptability. Their greatest weakness. Me. Απλώθηκε εδώ. Ναι ρε, τι να κάνω. Σαν το σπίτι μου. Σαν το σπίτι σου, δεν πάγω τίποτα. My story. My story is yours. Start your story today. Ορίστε, με 2 XP points. Το Game Fest. Του Store, Epic Games. One Store και έχουμε 4 πλατφόρμες λέει. Με άλλον. Netmarble. Netmarble. Τι λέω. Με πιάσεις τώρα. Οπ, μάτα. Στο πόδι της πήγε. Αξιολάτρε αυτό. Τι ήθελαν στο πόδι της. Την αγαπήσαμε. Με αυτά που βλέπω και εγώ μπορεί να αγαπήσω το παιχνίδι. Τι υγρή έβγαλε από εκεί μέσα. Δεν την πρόσεξα, δεν είδα. 26. Ξεκινά το τεστ λέει. And Wuthering Waves, Genshin Impact, Splitgate 2, Prologue, Go Way Back, Kokucom, δείχνει πολλά παιχνίδια. Wu-Chang, Fallen Feathers, Dying Light the Beast, Ark Riders, Marvel Rivals,
Sonic Racing Bros. World. Δείχνει όλα τα παιχνίδια που έχουμε δει τώρα. Κάποια δεν τα έδειξε, νομίζω. Τα Deathloop αυτά δεν τα έδειξε, τα έχει ρίξει παλιά. 20%. Πάρε στο Epic Games τέτοιο για να κατεβάζεις παιχνιδάκια. Εσύ κατεβάζεις από το Epic Games. Έχεις λογαριασμό, ορίστε. Πείτε του κάτι να ξυπνήσει, Epic Games. Nintendo Switch 2. Cyberpunk. Βγαίνει στο Nintendo. Το 2. 2. Το Switch. Πάλι Βενελίκη, δεν τρέπεσαι. Ξέρεις ποιος είναι αυτός, Keanu Reeves. Το ποιος. Here is another game throwing back to a classic animation style. Enter a surreal world where you're a down-on-his-luck outcast who has to battle his inner demons, literally, in this action roguelike. Here's Into the Unwell. Σκοτεινό ασπρόμαυρο, Α, και αυτός θα καινούριο σχέδιο είναι. Μισό κόκκινο, μισό. Το δόντι έκανε. Με αυτά πληρώνεις. Ναι, και πίες την πύρα σου. Σου σε μετούς έπαιζε, Another relapse, huh? Πηγάδι. Στο πηγάδι. Get well soon. Και αυτό διαφορετικό τελείως, Α, δες πως θα είναι. Maybe it's too much for someone like you. Πλάκα πάει. Να, αυτό μοιάζει με Cuphead, κατάλαβες. Το Cuphead ήταν πιο 2D, ας πούμε. Αυτό είναι σε πιο 3D κόσμο. Έχεις και ομάδα. Με μελιτζάνα. Καστερείς όλους. Έχει χαζά πράγματα. Αυτά είναι. Πλάκα πάει. Φίλε, κάτι διαφορετικό. Into the Unwell. Οκ. Μ' αρέσουν διαφορετικά. Splitgate 2. Ο Ναρόπαλο κατά έτος. Hey guys, I'm Ian Prue, the co-founder of 1047 Games. When we started Splitgate in our dorm room, we just wanted to make a game we could play with our friends, and 20 million of you played with us. Now, with the help from our amazing community, we've built Splitgate 2. Why? Because I grew up playing Halo, and I'm tired of playing the same Call of Duty every year, and I wish we could have Titanfall 3. With Splitgate 2, we asked ourselves, how would we take portals to the next level? What if you could portal to entirely different worlds? So we combined the action, movement, and gunplay with the scale and intensity of something much bigger. Splitgate Battle Royale launches free right now, and it's fucking awesome. It's fucking awesome. Αλλιώς θα σας δίνω με το ρόπαλό μου, κανονίστε. Αγρίεψε το τέλος, μαλάκα, εντάξει, καπούλης. Drop zone, ναι. Πώς πετάχτηκε από μέσα, Sub-Zero. Last man standing. Να και το ρόπαλο. Μένα δεν μ' αρέσουν τέτοια. Εντάξει. Play free now. Παίξτε το και τζάμπα τώρα. Για σένα.
Now we are honored to showcase the latest project from the talented minds at RGG Studio. RGG. I pray with a song in my heart. Πού πάει αυτός? Και τους σκοτώσει την τραγουδίστρια. Να κατουρίσει. Ανάψε το μαρτύρα. Σκοτάδια. Στο να έχεις τίποτα. You can go to cool. 1943. Πρόσφατα. Τι ακούει από εκεί, είδες. Τι detective είσαι. Όχι και τέτοια. Ωραίο, ωραίο. Είδες που φεύγανε και κάτι έτσι. Ναι, δεν το χτούσε. Ωραία. Ξύλο. Έλα τώρα, έχει με Κίνα με τέτοια πράγματα. Για κούζα και τέτοια θα έχει. Εσύ θα σου κάνεις detective. Σε όχι Μέρσι. Δεν θα το δείξουμε Μέρσι. Το σφάξουμε έτσι. Εν ψυχρό. Μάκο. Daito. Daito. A Jap then, huh? Don't I look like one? You're not? So, what are you then? Easily. Sana. 俺が知りてえや。Project Century. Θα ρωτούσα το ίδιο τον εαυτό μου, λέει. Stranger than Heaven. Άγνωστος από τον παράδεισο. Αυτό είναι. Ο άγνωστος από τον παράδεισο. You saw it at TGA last year as Project Century set in 1915, and now the full name has been revealed. Stranger Than Heaven, the brand new title from RGG Studio. This time it's now 1943. Καλό θα είναι και αυτό. I'm sure more surprises are surely on their way. Έτσι φαίνεται. All right, well, we're almost done here, but we do have one final, very special global game announcement. Ένα τελευταίο παιχνίδι global special. Today we've showcased a lot of projects from teams around the world, including many brand new studios, and we're proud of that. But this one comes from a studio that is no stranger to delivering blockbuster games time and again. When I first got a glimpse at this project last summer, I was absolutely blown away by the scale, scope, and ambition of this developer's vision. And while there are many places, really any place, this game could have been revealed, we are so deeply honored that we get to share it with the world right here at Summer Game Fest. Ναι, δείξτε το. Γραφικάρις φαίνονται. Ωραίο κτίριο. Λίγο άγριος φαίνεται αυτός, αν δεν περπατεί. Τόμα. Φόνη. FBI. Ανάποδα κάτσε. Όχι, δεν κάτι ανάποδα. Το πόδι είναι πάνω. Το πόδι είναι πάνω ή πλαγίος. Το πόδι πάνω είναι. Ναι. Έχει συγκεντρωμένη γυναίκα. Grace. Εδώ κανονικά καυτένει. Grace Ashcroft. Yes? My office. Oh, Έλα στο γραφείο μου. Να βάλει την παπούτσι της. Ωραίο γραφείο, ρε. Τακτοποιημένο. Της τάξης και της ηθικής. If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3. No, 2 days, tops. Put a hold on that for now. We found another body. One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating. Now I need a good technical analyst on this. Okay. I need your eyes on the crime scene. The Renwood Hotel. Oh.
I know that's where your mother was murdered. Εκεί δεν προφωνείς τη μητέρα σου είναι. Alyssa died 8 years ago. Πριν 8 χρόνια. Perhaps it's time for you to face the past. Πρέπει να το ξεπεράσεις, να αντιμετωπίσεις τους φόβους σου. Grace. Τι λες μου. Τις αναμνήσεις της. Και την πάει εκεί και τι γίνεται μαλάκα. Πιάσανε. Τη πιάσανε ή τη βάλανε να γυρίσει να δει τι γίνει. Πιάσανε. Ανάποδα είναι αυτό, τη μαλλί της. Ανάποδα, να γυρίζει. Ρέμεται από κάπου. Χώρο για αυτό, μίσιμο. I know now that you're the one that I've been searching for. The special one. The chosen one. Miss Ashcroft. Ένας κρατήρας. Investigating all these strange deaths, huh? We need to keep our voices down. Τι έχει γίνει? Have you seen the same shit I've seen? Please know that you are my hope. Everyone's gone. Ω, μαλάκα, το είδες? Εντάξει, σιγάρα. Τεράστιο από το ταβάνι έβγαινε ρε. Δεν είναι κάτι ρε μαλάκα, σιγά. Ρίξτε TV 9! Ρίξτε TV 9! Βγαίνει καινούριο. Τρόμαξα ρε μαλάκα με τον ηλίθιο. 27 Φεβρουαρίου του 26. Ω, νωρίς βγαίνει κιόλας. Αίμα. Ο Γέννης με το αίμα. Βγαίνει. Νωρίς το έτος του 26. Όσοι θέλουν να το παίξουν εγώ, γεια σας. Μπράβο, μεγάλη ανακοίνωση. Both in tone and gameplay, and today's reveal isn't just about survival horror. Expect high-stakes cinematic action too, with much more to share soon, leading up to its launch on February 27th, 2026. Amazing. Thank you, Capcom. That was an amazing announcement. Thank you, Capcom. Glad we kept it a surprise. Μπράβο στην Capcom. That's going to do it for our live Summer Game Fest show. Let's thank our co-host Lucy James. Didn't she do a great job, everyone? Μιλάκο. Τι λέει? Όχι, ωραία παιχνίδια. Εντάξει, πολλά παρόμοια παιχνίδια. Κάτσε να τελειώσουμε πως πούμε τίποτα και να μιλήσουμε. Make sure to visit summergamefest.com to see a listing of all the digital events this weekend. You can watch and to highlight even more games, including the Xbox Games Showcase on Sunday. And stay tuned online to see coverage of many of the playable games at Summer Game Fest Play Days that's taking place this weekend in LA. And make sure to stay tuned for Day of the Devs, which is coming up next, with additional new reveals from incredible independent studios around the world and deeper looks at some of the independent games we showcased today. Thanks so much, everyone. Awesome, and thanks to you, Lucy. Great job co-hosting. All right, that's going to do it for Summer Game Fest. We will see you at Gamescom on August 19th. Thanks, everybody. August 19 είπε. 19 Αυγούστου. Ή 19. 19, 19. 19 Αυγούστου έχει και το τέτοιο. Λοιπόν, εντάξει, θα αφήνουμε εδώ πέρα, το είδαμε. Τι να πούμε. Λοιπόν, παίζουμε, εσύ θέλω να μου πεις πρώτα. Πώς σου φάνηκε? Κοίτα, πολλά παιχνίδια. Δεν έχεις ξαναδεί τέτοια πράγματα. Έχει πολλά παρόμοια παιχνίδια. Εντάξει. Σε αυτούς που του αρέσουν, OK, θα τα παίζουν όλα, θα τα παίξουν, φαντάζομαι. Πολύ ωραία γραφικά και ειδικά τέτοιο στις κονσόλες και όλα αυτά. Θα έπαιζα πολλά παιχνίδια. Εντάξει, εγώ. Ποια σου μείνανε, πες μου? Κοίτα, το Resident Evil το 9 σίγουρα το τελευταίο, ήταν πολύ ωραίο. Μου άρεσε πάρα πολύ το δεύτερο, πώς λεγόταν, δεν θυμάμαι. Το δεύτερο? Ναι, το δεύτερο παιχνίδι που είχε δείξει. Αυτό. Δεν θυμάσαι το όνομα, τι ήτανε? Ναι, όπως είναι το Resident Evil, τις ίδιες στυλ ήταν όλα παρόμοια. Σίγουρα δεν θα παίξω αυτά τα παιχνίδια με τα γραφικά τα χάλια. Γιατί όπως λέμε, εντάξει, τώρα να δώσεις τόσα χρήματα να πάρεις μια κονσόλα και να παίξεις αυτά τα παιχνίδια, καλύτερα να βγάλετε σε ένα Game Boy, μια κονσόλα κινούμενη μπορείς να την πάρεις μαζί σου. Λοιπόν, να πούμε ότι ας πούμε, έδειξε μεγάλα παιχνίδια, έδειξε πολλά παιχνίδια. Όπως είπες, το Resident Evil είναι αυτό που έμεινε. Το Ήλ εμένα μου άρεσε. Αρρώστια! Και με τα τέρατα, το παιδάκι, το βρέφος που ήταν.
τα περίεργα. Έβγαλε πολλά χώρο, τα χώρο ήταν δυνατά που έδειξε, έτσι. Τώρα κάτι γουτσάνι, κάτι τέτοιο που έδειξε και αυτά, ναι, εντάξει. Αναμενόμενα, στο στυλ όλα αυτό τα ίδια. Εντάξει, εμένα μου άρεσε το Lego, να σου πω εκείνο και το Split, μου άρεσε όπως και το άλλο που είναι με το stop motion την κίνηση, με τις κούκλες εκείνες, το αγόρι και το κορίτσι. Που κάνανε τη διαφορά. Το Sonic εντάξει είναι ένα racing. Εντάξει. Που βάλανε κάποιους ήρωες από τέτοιο. Ναι. Το Hitman θα είναι πολύ ωραίο λογικά. Το Hitman έχει βγει, είπαμε. Ναι, όχι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Όπως το παίξει μαζί με το Royale Casino Royale. Η πίστα, ας πούμε, ναι. Οπότε μετά, άμα βγει και το James Bond, θα είναι κορυφή. James Bond, εγώ έχω πει, παιδιά, θα πάει ένα μεγάλο franchise. Uncharted και βάλε. Εγώ το έχω πει, μοιάζει Uncharted. Ο ήρωας του 007 μοιάζει με τον Tom Cruise στα νιάτα του. Τα έχω πει αυτά σε κάποιους. Τα έχω στείλει κιόλας να τα δούνε. Εντάξει, σε γενικές γραμμές μέτριο το show. Εγώ περίμενα πιο μεγάλα, πιο πολλά πράγματα και άλλα πράγματα να ανακοινωθούν. Και πιο μεγάλα παιχνίδια. Ναι, φίλε, να δείξει και κάτι άλλο. Εντάξει, δηλαδή θα μπορούσαν να βγάλουν όπως λέμε ένα Need for Speed. Ναι, πάνω δηλαδή το στυλ που βλέπουμε, που είδαμε τώρα ήταν horror game παιχνίδια, FPS παιχνίδια και αυτά τα με τα σπαθιά Ιαπωνία, Κίνα, σαμουράι και τέτοια. Πάνω κάτω αυτά εδώ πέρα. Δεν μου δείχνεις ένα ξέρω racing, εντάξει δεν μιλάμε τώρα για το Sony. Εντάξει, ναι, ένα για μεγάλους. Δείξε ένα με αυτοκίνητα, με μηχανές κάτι. Δεν υπάρχει κάποιος να βγάλει ένα παιχνίδι με μηχανές να φαίνεται αληθινό σαν το Gran Turismo. Με μηχανές. Κάτι. Τέλος πάντων, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ένα Dragon Ball να βγάλουν. Dragon Ball πιστεύω. Κοίτα, έχει και τις 19 Αυγούστου πάλι να ανακοινώσει πράγματα. Το Xbox έχει σήμερα, αύριο, Κυριακή 8 του μήνα, έχει πάλι βίντεο. Να μας ανακοινώσει παιχνίδια για το Xbox. Το PlayStation μας έδειξε 2 μέρες πριν. Ναι. Αν τα έχεις δει, το έχω στο κανάλι μου και εσείς μπορείτε να δείτε στο κανάλι μου. Μπείτε το δείτε. Εγώ θα πάω να το δω γιατί δεν μπόρεσα να δω. Ναι. Και αύριο, αν μπορείς, αλλά το 8 η ώρα θα έχει τέτοιο. Να κάνουμε το live, να το δούμε live το βίντεο. Ή το Xbox. Ναι. Να ανοίξουμε live. Και να μιλάνε και τα παιδιά. Live στο live, κατευθείαν. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές. Τώρα, ό,τι άλλο θέλετε, σχόλια μπορείτε να αφήσετε κάτω από το βίντεο εδώ πέρα. Να πείτε τι θέλετε, να απαντηθούν και ο Βασίλης σας παρακολουθεί πλέον, ο τσατάκιας και να σας τσατήσει. Λοιπόν, να κλείσουμε το βίντεο εδώ πέρα, θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που το είδατε, ευχαριστώ τον Βασίλη που ήταν εδώ. Εγώ ευχαριστώ που ξαναρχίζω να μπαίνω στα παιχνίδια γιατί είχα χρόνια να μπω. Θα τον μοιήσω εγώ είπα, θα τον μοιήσω. PlayStation, τέτοια, στο παιχνίδια θα τα μάθει όλα. Θα γίνει διαφορετικά. Έτσι. Εντάξει. Σιγά σιγά. Το βράδυ παίζουμε, βλέπουμε το event του Fortnite με τον Billy, Θηραμόνα και Σαμбόρα. Μπείτε. Τα λέμε. Άντε, bye. Και φυσικά μπορεί να με ακολουθήσετε σε Facebook, Instagram, X, TikTok. Και κάτω εδώ χαμηλά subscribe. Και κάτω εδώ πέρα χαμηλά, ξέρω εγώ από εδώ, κάπου εδώ πέρα δεν ξέρω. Όχι. Θα βλέπετε. Από εκεί, εδώ, εκεί, εδώ. Όχι πατήστε like, σχόλιο, κοινοποίηση, καμπανάκι και εγγραφή στο κανάλι. Ευχαριστούμε. Bye. Άδεια.